Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σήμερα έχουμε φτάσει αισίως στο τέταρτο επεισόδιο της σειράς μας 1663, ταξίδι στην Ταρτάρια, μέρος Δέλτα, ένας μεγάλος έρωτας, ένας μεγάλος ελληνικός έρωτας, όπως θα καταλάβετε παρακολουθώντας αυτήν την εκπομπή. Στα προηγούμενα 3 επεισόδια είχαμε μιλήσει για την άφιξη του συγγραφέα στην Αθήνα του 1600. Φεύγα στη συνέχεια μαζί με τους συνοδοιπόρους του, είχε βρεθεί σε άγνωστες και σπάνιες γέες αχαρτογράφητες του Μεσαίωνα και κατόπιν ως εκ του θαύματος έφτασε σε μια ελληνική άγνωστη πόλη, η οποία πραγματικά ήταν τόσο εντυπωσιακή που πάρα πολλοί κόσμος που παρακολούθησε αυτήν την εκπομπή έλεγε ότι μακάρι να μην είχε τελειώσει η περιγραφή της και μακάρι να είχαμε συνεχίσει με πολλά ακόμα βίντεο. Δυστυχώς τα βίντεο που θα ολοκληρώσουν αυτή τη σειρά θα είναι πολύ πιθανόν άλλα 2, δεν ξέρω αν θα είναι άλλα 3, έτσι. Ένα από αυτά θα είναι το σημερινό, ένας μεγάλος έρωτας ανάμεσα στην ουρανία και σε ποιον ακόμα δεν ξέρω, θα μας το πει ο συγγραφέας του υπέροχου αυτού βιβλίου. Επίσης σας είπα ότι είχα σκοπό να ολοκληρώσω την απαγορευμένη ιστορία του Β' Παγκοσμίου Πολέμου και την ολοκλήρωσα αυτό το Σαββατοκύριακο με τις επαφές του Τρίτου Ράιχ με τους Σιωνιστές, υπογείες πόλεις του Τρίτου Ράιχ κάτω από την Ανταρκτική. Θα επιστρέψει το Τρίτο Ράιχ στην επιφάνεια της γης. Επιχείρηση Άργους, ο κρυφός πόλεμος για τη σελήνη, ενδογίνη, απαγωγές και το πρόγραμμα Lebensborn του Τρίτου Ράιχ και φυσικά τα Flügelrats του Τρίτου Ράιχ και οι πόλεμοι για τις σπάνιες γέες. Και κάπως έτσι έφτασα στο σημείο να καταφέρω να ολοκληρώσω το μεγάλο μου εγχείρημα που δεν ήταν φυσικά άλλο από το να μεταφέρω όσο πιο αντικειμενικά μπορούσα την απαγορευμένη ιστορία του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου, του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, όπως ακριβώς τα μετέφερε ο Ντάγκλας Ντίτριχ σε δική του συνέντευξη στον Τόμας Κίρσνερ. Φυσικά όσοι από εσάς έχετε χάσει τις προηγούμενες τα προηγούμενα 3 μέρη αυτής της σειράς, μην αγχώνεστε, κατά 99% θα τα ανεβάσω όλα κάποια στιγμή ως βίντεο και πολύ πιθανόν το ένα μετά από το άλλο, για να μπορέσει ο κόσμος να έχει μια έτσι πιο ωραία αίσθηση της χρονικής συνέχειας. Επίσης να πω ότι για το εν λόγω εγχείρημα που είχα πει ότι θα ήθελα πάρα πολύ κάποιος να με βοηθήσει χωρίς εγώ να έχω έσοδα από αυτό. Έτσι δεν με ενδιαφέρει καν να εκδώσουμε αυτό το μεσαιωνικό χειρόγραφο που κατάφερα με τα κόπων και βασάνων και με βοήθεια της AI φυσικά να το μεταφράσω από τα μεσαιωνικά αγγλικά με τη βοήθεια της AI στα σύγχρονα αγγλικά και από εκεί μετά να τα μεταφέρω στα νέα ελληνικά και με την ανάλογη και αρμόζουσα σύνταξη, ήταν ένα πάρα πολύ δύσκολο εγχείρημα και φυσικά καταλαβαίνετε ότι για έναν άνθρωπο που είναι μόνος του και δουλεύει solo και εννοείται ότι οι εκπομπές μου είναι πάντα ζωντανές, καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο και επίπονο υπήρξε το προηγούμενο διάστημα το να ασχολούμαι με το YouTube και γενικά να κάνω βίντεο μόνος μου. Φυσικά, όπως πάντα υπενθυμίζω, όσοι είστε μέσα και έχετε κάνει ήδη εγγραφή, να κάνετε like, κοινοποιήστε αυτό το βίντεο όπου εσείς θέλετε και φυσικά κάντε εγγραφή αν είστε πρώτη φορά στο κανάλι και ενεργοποιήστε το καμπανάκι σας. Όμως, αρκετά. Συνεχίζω με την αφήγηση του τέταρτου μέρους, 1663, άφιξη στην Ταρτάρια, και ελπίζω να σας αρέσει. Θα συνεχίσω μία παράγραφο πριν από εκεί που είχα σταματήσει, για να μπορέσει σιγά σιγά ο κόσμος να μπει στο νόημα, γιατί έχει καιρό που το είχαμε αφήσει πίσω μας. Οπότε ξεκινάω την αφήγηση. Σε μία λοιπόν περίσταση είδα έναν νεαρό φιλόσοφο να εκφωνεί μία ομιλία για μία ασυνήθιστη κατάσταση. Ο Φιλάρετος, ο φιλόσοφος, είχε φτιάξει το δικό του τροχόσπιτο, καραβάνι γράφει στο κείμενο το αρχικό, στο ίδιο εξοχικό σπίτι με την ουρανία. Η εξαιρετική ομορφιά της ουρανίας και η γλυκιά και ευγενική της φύση είχαν κάνει τον Φιλάρετο αφοσιωμένο θαυμαστή της. Ωστόσο δεν ήταν ο μόνος θαυμαστής της. Είχε αντίπαλο τον Φίλιππο. Ο ανταγωνισμός των δύο ανδρών ήταν να κερδίσουν την ασύγκριτη ουρανία, δείχνοντας την αγάπη και την αφοσίωσή τους σε αυτήν. Μια μέρα
ο Φιλάρετος ήταν στα χωράφια όταν ξέσπασε φωτιά σε έναν αχυρώνα. Δεν υπήρχε τρόπος να φτάσει στον θάλαμο όπου βρισκόταν η Ουρανία χωρίς να πέσει μέσα από τις φλόγες, χωρίς να περάσει μέσα από τις φλόγες, αλλά αυτή φώναζε για βοήθεια. Ο Φίλιππος έτρεξε αμέσως να τη βοηθήσει, παρόλο που η έντονη ζέστη από τη φωτιά έκανε σχεδόν αφόρητη τη διέλευση. Μόλις έφτασε στην αγαπημένη του, χρησιμοποίησε τα ρούχα που είχε σώσει από τις φλόγες για να φτιάξει ένα μακρύ σκοινί, το οποίο έδεσε στη μέση της. Στη συνέχεια την κατέβασε από το παράθυρο και την ακολούθησε πεταγόμενος κι αυτός έξω. Μετά από αυτήν τη θαραλέα πράξη, τη θεώρησε ως ανταμοιβή για την ανδρεία του και εκείνη δεν δίστασε να του δηλώσει την εύνοιά της, γνωρίζοντας ότι είχε διακινδυνεύσει τη ζωή του προκειμένου να τη σώσει. Παρά τη σεμνότητα του Φιλάρετου και την υποβάθμιση της γενναιόδωρης πράξης του, συνέχιζε να την φλερτάρει, έχοντας αποδείξει την ακλόνητη δέσμευσή του για την ευημερία της. Το σημείο αυτό, να ξέρετε, μου φάνηκε πάρα πολύ δυσνόητο, καθώς ο συγγραφέας με δυσκόλεψε με την απουσία αναφοράς υποκειμένου. Παρένθεση κλείνει. Λίγο καιρό μετά, ο Φίλιππος έβαλε 2 νεαρά πουλάρια στο άρμα του για να τα δοκιμάσει μπροστά στην Ουρανία. Μια φίλη της, που είχε πιστεί από τον εραστή της, πρότεινε στην Ουρανία να καβαλήσει το άρμα για 1 ή 2 μίλια, διαβεβαιώνοντας την ότι θα πρόσεχε τα πρόβατα όσο έλειπαν. Ωστόσο, αφού ταξίδεψαν μόλις 4 furlongs, τα πουλάρια τρόμαξαν από τη σκιά μιας βελανιδιάς και άρχισαν να τρέχουν ανεξέλεγκτα. Παρά τις προσπάθειές του, ο Φίλιππος δεν μπόρεσε να τα σταματήσει, οπότε έπρεπε να πηδήξει έξω και να πιάσει τα ενία. Ωστόσο, δεν μπόρεσε να ελέγξει τα πουλάρια, αλλά στην ώρα του ο Φίλιππος κατάφερε να σφινώσει τον τροχό του βαγονιού, εμποδίζοντας τα πουλάρια να τρέξουν περαιτέρω και σώζοντας την Ουρανία από έναν επικίνδυνο γκρεμό. Με αυτόν τον τρόπο έσωσε την ερωμένη του από τον κίνδυνο, αλλά του κόστισε το δεξί του πόδι, το οποίο τραυματίστηκε τόσο σοβαρά που ο ακροτηριασμός του ήταν η μόνη επιλογή. Αυτός ο ατυχής τραυματισμός, που απέδειξε την αφοσίωση του Φιλάρετου, έκανε την ερωμένη του να αισθάνεται υποχρεωμένη να του δώσει προτεραιότητα στην καρδιά της, αλλά πάλευε με την ιδέα να αποσύρει τη στοργή της από τον Φίλιππο, έναν ολόκληρο εραστή, και να τη δώσει σε έναν ακροτηριασμένο. Αφού επέστρεψαν όλοι στην πόλη μετά την υπηρεσία του, η Ουρανία, υπό την πίεση των γονιών της, επέλεξε να είναι με τον Φίλιππο. Όταν έμαθε την απόφασή της, ο Φιλάρετος αποφάσισε να δώσει τέλος στη ζωή του. Τώρα, σύμφωνα με τον νόμο της φύσης, που ισχύει μόνο σε αυτήν την μικρή περιοχή, ένας άνθρωπος μπορούσε να αφαιρέσει τη ζωή του χωρίς να θεωρείται έγκλημα. Ωστόσο, όποιος το κάνει χωρίς τη συγκατάθεση του Συμβουλίου θεωρείται αγενής, όπως κάποιος που θα ξεκινούσε ένα ταξίδι χωρίς να αποχαιρετήσει τους φίλους του. Ως εκ τούτου υπάρχει διάταγμα που αναφέρει ότι η σωρός ενός τέτοιου προσώπου θα απομακρυνθεί από τα εδάφη του κράτους σαν να ήταν φυγάς που κρίθηκε ανάξιος ταφής. Σε απάντηση σε αυτό, ο απελπισμένος εραστής, για να αποφύγει το σκάνδαλο και την ατιμία, ζήτησε την άδεια να τερματίσει τη ζωή του με τον εξής τρόπο. Αξιότιμοι κύριοι, αν δεν υπάρχει κανένας σε αυτήν την αξιότιμη συνέλευση που να έχει βιώσει την αγωνία στην οποία υποβάλλομαι από την ένταση της αγάπης μου, τα λόγια μου δεν θα έχουν κανένα νόημα, καθώς δεν έχω καμία ελπίδα για τη δικαιοσύνη των δικαστών μου. Οφείλω να εκφράσω ότι και εγώ αγάπησα με το ίδιο πάθος που νιώθω ακόμα και τώρα για την δίκαιη Ουρανία, παρά την απόρριψή της για μένα, γεγονός που μου δίνει τα προσόντα να παρουσιάσω την υπόθεσή μου δίκαια. Ωστόσο, αν δεν υπάρχει κανένας παρόν που, όπως είναι πιθανό, να έχει υπομείνει
τέτοιο μαρτύριο. Πολύ άγριο για να το αντέξει κάποιος στα αξιοσέβαστα γυρατιά που κοσμούν αυτές τις δικαστικές θέσεις. Πιστεύω ότι η λογική θα αντισταθμίσει την απουσία παρόμοιας εμπειρίας που ήσασταν αρκετά σοφοί για να αποφύγετε. Η απώλεια ενός τόσο σημαντικού μέλους ήταν ένας αρκετά πιστικός λόγος για να ζητήσω την άδειά σας να πεθάνω. Θα το είχα κάνει μέχρι τώρα αν οι ελπίδες μου ότι θα είμαι με την ουρανία δεν είχαν κάπως ελαφρύνει τις πικρές θλίψεις της ταλαιπωρημένης ζωής μου, αφού η μόνη ευλογία που ήλπιζα, η συντροφιά της, με απέτυχε, δεν βρίσκω κανένα λόγο να θέλω να συνεχίσω να ζω. Τώρα που η επιλογή της με καταδίκασε σε ατελείωτη δυστυχία, βρίσκω τον εαυτό μου βάρος για τον εαυτό μου, ενοχλητικό για τους γονείς μου, γελίο στα μάτια του κόσμου και αντιπαραγωγικό για το κράτος. Έχω καταλήξει στο συμπέρασμα ότι δεν υπάρχει άλλος τρόπος να ξεφύγουμε από αυτό το αέναο και σκληρό μαρτύριο παρά με τη μοναδική μέθοδο που μας προσφέρει η φύση. Αν δεν καταλάβατε, εννοεί την αυτοκτονία. Δίνεται ελευθερία σε έναν φτωχό, εξαθλιωμένο γέρικο πλάσμα, όπως επιτρέπεται να γκρεμιστεί ένα σπίτι όταν είναι έτοιμο να πέσει. Επίσης, επεκτείνεται την ίδια άδεια σε νεαρούς παραλυτικούς και σε όποιον πάσχει από ανίατη ασθένεια. Πάλι εννοεί την αυτοκτονία. Εφόσον η κατάστασή μου είναι τέτοια που μόνο ο θάνατος μπορεί να θεραπεύσει, φαίνεται παράλογο να μου αρνηθείτε την ίδια μεταχείριση, ειδικά αν σκεφτεί κανείς ότι η κατάστασή μου είναι χειρότερη από αυτή του πιο ατυχούς. Αν η ατυχία μου δεν μπορεί να σας πείσει να μου απονείμετε δικαιοσύνη, ζητώ την άδειά σας ως χάρη. Η καινοτομία αυτής της υπόθεσης, που παρόμοιά της δεν είχε ποτέ ξανααπασχολήσει πρόεδρο δικαστηρίου και σε καμία εποχή, εξέπληξε τόσο πολύ τους δικαστές που ποτέ δεν είχαν καταλήξει σε ομόφωνη απόφαση υπέρ του αιτούντος. Ο Αλκιβιάδης τους διαβεβαίωσε ότι είχε κάποτε μια παρόμοια φιλοδοξία στα νιάτα του και τίποτα δεν θα μπορούσε να τον αποτρέψει από αυτό εκτός από την μετατόπιση της τύχης προς κάτι καλύτερο. Προφανώς να τα βρει με την κοπέλα. Υποστήριξε ότι ήταν πραγματικά σκληρό να αναγκάζεις κάποιον να ζήσει ένα μαρτύριο που μόνο εκείνος γνωρίζει, ενώ θα προτιμούσε να μην το αντέξει. Αναφέρεται φυσικά στο μαρτύριο της ερωτικής απογοήτευσης. Τελικά η προοπτική του παρακίνησε όσους αρχικά διαφωνούσαν, οδηγώντας τον πρόεδρο να εκφέρει την ποινή με τον εξής τρόπο. Και αν δεν καταλάβατε, ακούγεται να μιλάει ο πρόεδρος του δικαστηρίου, ο οποίος αποφαίνεται για το αίτημα. Φιλάρετε, η γερουσία σου δίνει άδεια να φύγεις από αυτόν τον κόσμο. Μπορείς να το κάνεις όποτε θέλεις και με όποιον τρόπο κρίνεις εσύ κατάλληλο. Ωστόσο, η ουρανία, έχοντας μάθει για αυτή την απόφαση, έσπευσε στη γερουσία για να παρέμβει, γιατί η καρδιά της δεν μπορούσε πλέον να αντέξει τις βαθιές συνέπειες αυτού του τρυφερού πάθους. Μετά λοιπόν την εκφώνηση της ποινής, τον συνάντησε καθώς έφευγε από το σπίτι της γερουσίας, από τον οίκο της γερουσίας. Ο Φιλάρτος, αντικρίζοντας την, είπε: «Ιδού, Θεά μου, η θυσία που προσφέρει η αγάπη μου στη θεότητά σου». Τι? Αποφάσισαν να κάνουν δεκτή την ποινή του θανάτου σου, αναφώνησε εκείνη. Γιατί ο θάνατος σου σίγουρα θα οδηγήσει στον δικό μου θάνατο, είπε η ουρανία. Μόλις ολοκλήρωσε την πρόταση, φάνηκε να μπαίνει σε έκσταση. Όταν ανέκτησε τις αισθήσεις της, συνόδευσε τον εραστή της στο κατάλημά του και τον παρακάλεσε να καθυστερήσει την εκτέλεση του διατάγματος για λίγες ημέρες. Ήθελε δηλαδή να το γλυκάνει. Συμφώνησε, καθώς η αγάπη του για εκείνην τον είχε κάνει να υποταχθεί πλήρως στις επιθυμίες της. Σε αυτό το διάστημα προσπάθησε να τον πείσει να ζήσει, υποσχόμενη ότι θα τον παντρευτεί. Ωστόσο, την προβλημάτιζε η σκέψη ότι η γερουσία θα τον έβλεπε απλώς ως απατεώνα και καυχησιάρη.
Η Ουρανία, βλέποντας ότι παρέμενε σταθερός και ακλόνητος, αποφάσισε να μιμηθεί την αποφασιστικότητά του, καθώς βασανιζόταν εξίσου από την αγάπη της γι' αυτόν. Για να προωθήσει το σχέδιό της, του ζήτησε να την παντρευτεί πριν πεθάνει. Χωρίς να γνωρίζει τις αληθινές προθέσεις που κρύβονταν στην καρδιά της, συνένεσε πρόθυμα στο αίτημά της. Παντρεύτηκαν με κανονική τελετή, με κοινή συνένεση των γονιών τους, οι οποίοι διοργάνωσαν το γαμήλιο γλέντι σύμφωνα με την παράδοση. Μετά από τη γιορτή, ο Φιλάρτος έφυγε αθόρυβα από το σπίτι του πεθερού του για να επιστρέψει στο σπίτι του, σκοπεύοντας να αυτοκτονήσει εν αγνία της γυναίκας του. Αλλά δεν μπόρεσε να την εξαπατήσει, γιατί σύντομα βρισκόταν στο κατατόπι του και τον βρήκε έτοιμο να καταπιεί μια μεγάλη ποσότητα οπίου που του είχε φέρει η μητέρα του σε ένα χρυσό κύπελο. Επειδή είπε δεν μπορώ σε καμία περίπτωση να σε δεσμεύσω να ζήσεις μαζί μου, η ανάγκη με υποχρεώνει να τελειώσω τις μέρες μου μαζί σου. Καθώς μιλούσε, ζήτησε από τη μητέρα της που την είχε ακολουθήσει να ετοιμάσει ένα φλιντζάνι με το ίδιο ρόφημα. Αυτό το αίτημα δεν μπορούσε να απορριφθεί, καθώς τα έθιμα της χώρας επιτρέπουν στις γυναίκες να ενωθούν με τους συζύγους τους και να πεθάνουν εάν το επιθυμούν. Κατά συνέπεια, οι δύο μητέρες εκπλήρωσαν αυτό το οδυνηρό καθήκον για τα παιδιά τους, συνοδευόμενες από τα βαθιά συναισθήματα που είναι φυσικά για τις γυναίκες σε τέτοιες συνθήκες. Και εδώ, αν δεν το έχετε προσέξει, το όλο σκηνικό θυμίζει λίγο Ρωμαίος και Ιουλιέτα, τουλάχιστον στα δικά μου τα μάτια. Ήπιαν μαζί και μετά, αφού μοίρασαν 1000 τρυφερά φιλιά, αγκάλιασαν ο ένας τον άλλον και έπεσαν σε έναν γλυκό ύπνο για να μην ξυπνήσουν ποτέ ξανά. Τα σώματα τους κάηκαν μαζί στην ίδια νεκρική πυρά και οι στάχτες τους, ανακατεμένες μεταξύ τους, σκορπίστηκαν στο ίδιο οικόπεδο σύμφωνα με τα έθιμα κηδείας τους. Για να διατηρήσουν τη μνήμη ενός τόσο σπάνιου γεγονότος, χτίστηκε ένα μαρμάρινο μνημείο στον τοίχο του κήπου. Το μνημείο διαθέτει 2 αλληλένδυτους δακτυλίους που περιβάλλονται από μια φλεγόμενη φωτιά και συνοδεύονται από το επίγραμμα «Ούτε ο θάνατος δεν μπορούσε να τους χωρίσει». Οι περιοχές ήταν χωρισμένες σε φυλές και εδώ ξαφνικά βλέπουμε ότι η διήγηση αλλάζει ξανά στην περιγραφή της ελληνικής πόλης που βρήκε ο συγγραφέας. Η περιοχή του Συμβουλίου περιλαμβάνει 12 φυλές, η περιοχή των ήλιων ή του ήλιου έχει 13 και η περιοχή των σχολείων περιλαμβάνει μόνο 5 λόγω της σημαντικής παρουσίας κολεγίων και κατασκευαστών. Το Συμβούλιο των 30 διορίζει 3 αντιπροσώπους από τα 270 μέλη για να κυβερνήσουν κάθε φυλή. Ένας εκπρόσωπος είναι υπεύθυνος για τις εσωτερικές υποθέσεις, ένας άλλος χειρίζεται εξωτερικά θέματα που σχετίζονται με τα αγροκτήματα της φυλής και ο τρίτος επιβλέπει τις αποθήκες. Κάθε φυλή έχει τις δικές της αποθήκες όπου οι κάτοικοι πηγαίνουν καθημερινά για να συλλέξουν τις απαραίτητες προμήθειες. Δεν υπάρχει καμία αίσθηση υποτέλειας ανάμεσά τους, καθώς κάθε άτομο είναι υπηρέτης του εαυτού του. Όταν γεράσουν, τα παιδιά τους φροντίζουν, επιστρέφοντας από τα καθήκοντά τους στις φάρμες ή από άλλες τοποθεσίες, για να τιμήσουν και να σεβαστούν τους γονείς τους για το υπόλοιπο της ζωής τους. Τα σχολεία χρησιμεύουν ως κέντρα για την αρετή, την επιστήμη και τις τέχνες, στρατιωτικές και πολιτικές. Εδώ τα παιδιά εκπαιδεύονται από εξαιρετικούς δασκάλους που περνούν το πρώτο έτος αξιολογώντας τις ικανότητες και τις κλίσεις των μαθητών τους. Αν βρουν ένα μαθητή ανίκανο να μάθει, οι δάσκαλοι ενημερώνουν τον επιθεωρητή, ο οποίος στη συνέχεια στέλνει τον μαθητή σε μια επαγγελματική σχολή. Ο μαθητής επιτρέπεται να επιλέξει το επάγγελμά του, το οποίο μαθαίνει από δασκάλους που επιλέγονται από το Συμβούλιο των 30.
Κάτω από αυτούς τους δασκάλους, τα άτομα επιδιώκουν τα διάφορα επαγγέλματά τους σε διαφορετικούς χώρους του κτηρίου, αφιερώνοντας τις προσπάθειές τους σε όλα τα απαραίτητα ή επιθυμητά για την ανθρώπινη ζωή. Τέχνες δηλαδή, και όχι μόνο. Το έργο τους αργότερα οργανώνεται και αποθηκεύεται σε αποθήκες για το κοινό όφελος των ανθρώπων. Τα αρχικά μαθήματα που διδάσκονται σε αυτά τα σχολεία είναι τα μαθηματικά που καλύπτουν όλες τις πτυχές τους συμπεριλαμβανομένης της αστρονομίας, στην οποία μάλιστα διαπρέπουν. Ωστόσο, λέει, απορρίπτουν την αστρολογία ως τετριμένη και ανάξια μελέτης. Παράξενο. Πράγματι, εύχομαι όσοι σπαταλούν τον χρόνο τους μελετώντας αστρολογία ή όσοι συμβουλεύονται αστρολόγους για το μέλλον τους, καθώς και όλοι όσοι διαβάζουν αυτήν την αφήγηση των ταξιδιών μου, να μοιράζονται την ίδια περιφρόνηση για την αστρολογία που έχουν οι σοφοί άνθρωποι που έχω συναντήσει. Εικάζει και λέει ότι αυτοί οι Έλληνες που είχε πετύχει και είχε συναντήσει σε αυτήν την άγνωστη χώρα της Ταρτάρια έδειχναν μία περιφρόνηση, να το πούμε έτσι, για την τέχνη, την επιστήμη αν θέλετε της αστρολογίας. Επιτρέψτε μου, λέει, να προσθέσω κάτι προς όφελος των αναγνωστών μου, καθώς αυτό φαίνεται σαν μια κατάλληλη ευκαιρία. Κάποτε σπούδασα αυτή την τέχνη και έκανα σημαντική πρόοδο στην κατανόηση των χαρτών, των οροσκοπίων, αποκτώντας φήμη στον τομέα. Η επιτυχία μου οφειλόταν σε μεγάλο βαθμό στον διδάσκαλό μου στη Ρώμη, ο οποίος ήταν ο αστρολόγος της βασίλισσας Χριστίνας. Για να βεβαιωθώ καλύτερα για τη σταθερότητα αυτής της τέχνης, αποφάσισα να του κάνω μια έκπληξη. Ένα πρωί του παρουσίασα το σχήμα του γενέθλιου χάρτη μου που υπολόγιζα όλη τη νύχτα, μαζί με τις δικές του αστρολογικές οδηγίες. Αναγνώρισε ότι ήταν δικό μου, αλλά η αντίθεση του χρόνου με τον οροσκόπο μου στον τρίτο βαθμό, που συμπίπτει με το τρίτο μου έτος, τον έκανε να αμφιβάλλει για την ακρίβειά του, καθώς δεν μπορούσε να πιστέψει ότι είχα ξεφύγει από μια τόσο μοιραία κατεύθυνση. Και τι εννοεί? Όταν του ζήτησα να εξηγήσει τι του έκανε εντύπωση, είπε ότι θα έπρεπε να είχα πνιγεί σε ένα ναυάγιο ή ότι θα πνιγώ στο μέλλον. Και αν θυμόσαστε, στην αρχή της αφηγήσεως, όντως ο συγγραφέας είχε πέσει θύμα ενός ναυαγίου, αν το θυμόσαστε. Έζησε όμως. Αυτή η απάντηση ήταν πιο πιστική για μένα από την απάντηση του Θρασίβουλου στον Τιβέριο, στο νησί της Ρόδου, και με άφησε σε κατάσταση έκπληξης. Αργότερα, καθώς έψαχνα τρόπους να αποφύγω αυτόν τον κίνδυνο, σημείωσε ότι η Αφροδίτη ερχόταν στη βοήθειά μου, εξουδετερώνοντας την αρνητική επιρροή του χρόνου. Αυτό το ατύχημα με ενθάρρυνε να σημειώσω περαιτέρω πρόοδο σε μία μελέτη μέσω της οποίας πίστευα ότι θα μπορούσα να εξυψώσω τον εαυτό μου πάνω από την ανθρωπότητα ή, αν θέλετε, πάνω από τα ανθρώπινα. Το πήρα σοβαρά και πέρασα 6 μήνες εξετάζοντας το έργο του Πτολεμαίου μέχρι να συναντήσω το απόσπασμα όπου δηλώνει ότι εκείνοι των οποίων ο οροσκόπος ή διέπονται από το πόδι του εγώ καιρού, ο οροσκόπος τους, θα προβληματιστούν με ασθένειες στα πόδια τους. Αυτόν που ο οροσκόπος διέπεται από το πόδι του εγώ καιρού. Εντάξει. Αυτό είναι ένα από τα σημαντικά αξιώματα που εξακολουθούν να διατηρούν οι αστρολόγοι σήμερα, μαζί με πολλές άλλες διδασκαλίες από αυτόν τον μεγάλο δάσκαλο της τέχνης τους. Σκεφτόμουν ότι δεν είναι το ακίνητο σημείο ή ο χώρος των ουρανών που επηρεάζουν τα γεγονότα, αλλά μάλλον ο αστερισμός σε αυτή την περιοχή που περιλαμβάνει το πόδι και από τον οποίο πήρε το όνομά του το 12ο μέρος του Ζωδιακού κατά την εποχή του Πτολεμαίου, πάνω από 17 αιώνες πριν. Σε κάθε εποχή, καθώς τα αστέρια στον αστερισμό μετακινούνται μία μοίρα από την Ανατολή προς τη Δύση, θα έπρεπε να υποχωρήσουν το ίδιο. Ωστόσο, οι αστρολόγοι σήμερα εξακολουθούν να αναφέρονται σε αυτά τα μέρη
ή χώρους με τα ίδια ονόματα και βασίζουν τις προβλέψεις τους στην υπόθεση ότι η διαμόρφωση των αστερισμών, εννοεί προφανώς, παραμένει σταθερή στο ίδιο σημείο. Επιπλέον, ακόμα και αν το πόδι του εγώ καιρό δεν είχε αλλάξει θέση, είναι προφανές ότι αυτή η αρχή βασίζεται σε καθαρά φανταστικές σχέσεις μεταξύ των άκρων, καθώς πραγματική βάση σε αυτές τις χωρίς πραγματική βάση σε αυτές τις απεικονίσεις. Διάβασα λάθος. Αναγνωρίζοντας ότι η βάση της αστρολογίας φαινόταν τόσο κούφια, δυσαρεστήθηκα με την ίδια την επιστήμη. Άλλοι λόγοι απέδειξαν πιστικά την ακρίβειά της, οδηγώντας με να την εγκαταλείψω τελείως. Ως εκ τούτου, κατέληξα στο συμπέρασμα ότι αν ένας αστρολόγος τυχαίνει να προβλέψει σωστά ένα γεγονός παρελθοντικό, όπως προτείνουν οι μορφωμένοι άνθρωποι αυτής της γης του ήλιου, είναι απλώς θέμα τύχης. Ένα συμβάν που μπορεί να παράγει μία αλήθεια ανάμεσα σε αμέτρητα ψέματα. Το αν είναι έτσι ή όχι, το ξέρει μόνο ο Θεός. Οι μαθητές περνούν λοιπόν από τα μαθηματικά στην εκμάθηση της γραμματικής, αναπτύσσοντας ταυτόχρονα τις δεξιότητες τους στη γραφή και την ομιλία. Μεταξύ όλων των διαλέκτων επικρατεί η Αττική διάλεκτος, κυρίως επειδή οι ομιλητές δεν έχουν ασχοληθεί πολύ με το εμπόριο με ξένα έθνη, γεγονός που συχνά οδηγεί στη διαφθορά των γλωσσών. Ως αποτέλεσμα, έχουν καταφέρει να διατηρήσουν την καθαρότητα της γλώσσας τους, παρόμοια με κάποια χωριά της Ελλάδας, όπου μιλούνται ακόμα καθαρά λογοτεχνικά ελληνικά. Αυτό οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στην απομακρυσμένη θέση τους από τη θάλασσα και στο δύσκολο έδαφος, που προστατεύει τη γλωσσική τους κληρονομιά. Προς επίρρωση αυτού, λέει, παραθέτω τη μαρτυρία του Νταβίτη, δεν ξέρω ποιος είναι, όσο και αν το ψάξα, καθώς και την αυθεντία του εδεσιμότατου και λόγιου πατήρ Μιχαήλ του Υπηρώτη, αυτόν αναφέρει παιδιά, ο οποίος με πληροφόρησε πρόσφατα στη Βενετία ότι συνάντησε τέτοια γλωσσική καθαρότητα στα ταξίδια του. Προφανώς και εννοεί ελληνική γλωσσική καθαρότητα στα ταξίδια που έκανε μεσαίωνα. Στο σημείο αυτό, καθώς βελτιώνεται η κατανόησή τους, προετοιμάζονται καλύτερα για να μελετήσουν τη φιλοσοφία, την οποία μαθαίνουν ως τελικό μάθημα. Ασχολούνται επίσης με την σωματική προπόνηση, όπου διδάσκονται να χρησιμοποιούν ξύφος και σπαθί, να ρίχνουν με τόξα και να επέβουν εκπαιδευμένα άλογα. Αυτή η εκπαίδευση πραγματοποιείται σε καθορισμένο χώρο, ο οποίος είναι επίσης ανοιχτός σε μαθητευόμενους στην μεταποίηση. Ποτέ δεν διδάσκουν λογική ή ρητορική, υποστηρίζοντας ότι αυτοί οι δύο κλάδοι είναι τόσο φυσικοί για έναν άνθρωπο όσο το περπάτημα ή η χρήση των χεριών του. Υποστηρίζουν ότι κανείς δεν μπορεί να γίνει εξαιρετικός στη λογική ή τέλειος ρήτορας χωρίς ένα φυσικό ταλέντο σε αυτόν τον τομέα. Ωστόσο, παρέχουν στους μαθητές τους ορισμένες γενικές αρχές, οι οποίες ευθυγραμμίζονται στενά με τις αρχές των Επικούριων. Επιπλέον, διαβάζουν και αναλύουν έργα του Αριστοτέλη, του Πλάτωνα, του Σοκράτη, του Επίκουρου, του Δημόκριτου, του Θαλή, του Διογέννη και άλλων αρχαίων φιλοσόφων, των οποίων μόνο τα ονόματα γνωρίζουμε. Διατηρούν αυτά τα γραπτά και επιτρέπουν στους μαθητές τους να επιλέξουν ποιες απόψεις βρίσκουν πιο εύλογες. Ωραία. Επιτρέπουν επίσης στους ανθρώπους να διαβάζουν τους ποιητές, αν και είναι, λέει, πολύ θυμωμένοι μαζί τους, επειδή επινόησαν μύθους για θεούς που δεν υπήρξαν ποτέ. Από τις συνομιλίες μου μαζί τους ανακάλυψα ότι η κατανόησή τους για τη φιλοσοφία περιορίζεται σε αυτό που μπορεί κανείς να αισθανθεί, το οποίο θεωρούν το μόνο πρότυπο συλλογισμού, δηλαδή λογική. Πιστεύουν ότι οι εξωφρενικές σκέψεις πρέπει να μετριάζονται
και να διορθώνονται μόνες τους, πεπισμένοι πως οτιδήποτε δεν μπορεί να γίνει αντιληπτό μέσω των αισθήσεων δεν υπάρχει και δεν μπορεί να αποτελέσει αντικείμενο στοχασμού μας. Όταν επεσήμανα ότι τα σχολεία μας διδάσκουν το αντίθετο, ότι η λογική πρέπει να διορθώνει τις αισθήσεις, θεώρησαν αυτή την ιδέα παράλογη. Σαν να λέμε ότι ένας τυφλός προσπαθεί να διορθώσει αυτόν που τον οδηγεί. Γενικά πιστεύουν στην αιωνιότητα της πρώτης ύλης, ανίκανοι να συλλάβουν πώς θα μπορούσε να δημιουργηθεί οτιδήποτε από το τίποτα. Νομίζουν ότι ο κόσμος με όλες του τις παραλλαγές δημιουργήθηκε από τη συμπάθεια και την αντιπάθεια των πρώτων σωμάτων που χωρίς αρχή δεν θα έχουν τέλος. Όπου συμπάθεια, αντιπάθεια θα λέγαμε και έλξη και απόθεση, έτσι. Θεωρούν ορισμένα σώματα αυτοκινούμενα, προφανώς εννοεί έμψυχα, ενώ άλλα κινούνται μόνο από την παρόρμηση εκείνων που βρίσκονται σε κενό χώρο. Δεν αναγνωρίζουν καμία άλλη αιτία εκτός από μία, η οποία είναι υλική. Για όλες αυτές τις απόψεις δεν παρουσιάζω τους διάφορους λόγους τους εδώ, καθώς επί του παρόντος επικεντρώνομαι μόνο σε μία ιστορική αναφορά. Η εξήγηση των λόγων τους θα απαιτούσε έναν μεγαλύτερο τόμο, τον οποίο μπορεί να σκεφτώ να δημοσιεύσω στο μέλλον, γεγονός το οποίο δεν συνέβη ποτέ, καθώς από όσο ξέρω δεν έκανε καμία τέτοια έκδοση ο συγγραφέας, παρά το γεγονός ότι το είχε πει. Εάν κάποιος αρχίσει να εκφράζει νέες απόψεις, οδηγείται στο Συμβούλιο για εξέταση. Εάν το Συμβούλιο κρίνει αυτές τις απόψεις αβάσιμες, το άτομο δεν διατάσσεται να τις αποκηρύξει. Αντίθετα, του δίνεται απλώς εντολή να σιωπήσει, με την ποινή να προσθεθούν στη λίστα των σκανδαλωδών απόψεων. Τα ονόματα σε αυτόν τον κατάλογο είναι αναρτημένα στην πόρτα του ναού, όπου παραμένουν μόνιμα, κάτι που τα άτομα φοβούνται σχεδόν όσο την εξορία. Σου λέει ντροπή. Η βιβλιοθήκη τους, μεγαλύτερη από αυτήν του Βατικανού, είναι ακόμη πιο αξιοσημείωτη γιατί περιέχει άπειρους συγγραφείς, πολλοί από τους οποίους είναι άγνωστοι σε εμάς και έζησαν πολύ πριν από τον Αριστοτέλη. Αναφέρονται σε αυτούς που αποκαλούν αρχαίους συγγραφείς, ενώ σύγχρονους συγγραφείς θεωρούν εκείνους που έγραψαν μετά την εγκατάστασή τους στον νέο αυτό τόπο, που ήταν πάνω από 2.000 χρόνια πριν. Μου έδειξαν επίσης μεταφράσεις αιγυπτιακών κειμένων που υποδηλώνουν ότι ο κόσμος είναι πολύ παλαιότερος από ό,τι πιστεύουμε σήμερα. Η σημερινή μας χρονολόγηση είναι απλώς ένας μακρινός απόγονός τους. Όσο για την εκτύπωση, αν και γνωρίζουν τι είναι, δεν τη χρησιμοποιούν. Προφανώς αναφέρεται στην τυπογραφία, έτσι. Επομένως, όλα τα βιβλία τους είναι σε χειρόγραφη μορφή, είτε σε περγαμηνή είτε σε χαρτί, γραμμένοι στα ελληνικά, αφού δεν γνωρίζουν καμία άλλη γλώσσα εκτός από την ταρταριανή, την οποία κάποιοι κατανοούν. Θα εξηγήσω πώς το πέτυχαν αυτό εν ευθέτω χρόνο. Ταξινομούν τα βιβλία τους με βάση την ποιότητα των θεμάτων. Για παράδειγμα, εάν ένας συγγραφέας από την κοινωνία τους γράψει κάτι καινούριο, αυτό το βιβλίο δεν γίνεται δεκτό σε αυτήν την αξιόλογη συλλογή μέχρι να λάβει την έγκριση του Συμβουλίου των 30. Ενώ οι ιδιώτες μπορεί να έχουν πρόσβαση σε αυτό εκ των προτέρων, λίγοι το δίνουν σημασία μέχρι τότε λόγω του μεγάλου σεβασμού που τρέφουν για την κρίση αυτής της διακεκριμένης συνέλευσης, η οποία αποτελείται από μορφωμένα και εκλεκτά άτομα, τους καλύτερους φιλοσόφους, όπως και οι 270. Ανάμεσα στους νομοθέτες
παρατήρησα την πεντάτευχο του Μωυσή που έβαλε να μεταφράσουν με προσοχή ο Αλέξανδρος και έστειλε στον δάσκαλό του Αριστοτέλη, μαζί με μερικές δικές του γραμμές στο χειρόγραφο στο τέλος του Δευτερονόμιου ως απόδειξη. Παρένθεση δική μου, άγνωστο αν όλα αυτά έχουν ιστορική βάση. Τουλάχιστον βάση της επίσημης ιστορίας γνωρίζουμε ότι ο Πτολεμαίος, υποτίθεται, ο Πτολεμαίος ήταν αυτός ο οποίος είχε δώσει αυτήν την συγκεκριμένη εντολή, αλλά και αυτό ακόμα αμφισβητείται, να ξέρετε, για τον Πτολεμαίο. Οπότε, είτε ο Μέγας Αλέξανδρος είτε ο Πτολεμαίος, και τα δύο ακόμα είναι υπό αμφισβήτηση. Τους ρώτησα για τα συναισθήματα τους σχετικά με αυτόν τον νόμο και απάντησαν ότι είχαν μεγάλη εκτίμηση για την ηθική πτυχή του Μωυσή. Ωστόσο, αντιπαθούσαν τις θυσίες και καταδίκαζαν τις τελετές. Όσον αφορά τα ιστορικά στοιχεία, ορισμένα από αυτά που παρουσίασε ο Μωυσής τα βρήκαν ως αληθοφανή, ενώ τα υπόλοιπα τα θεωρούσαν εξαιρετικά απίθανα. Εξαιρετικά απίθανα. Εντάξει. Για τον Μωυσή και τους Εβραίους και τα υπόλοιπα. Γιατί άραγε. Ένα άτομο στην ομάδα παρατήρησε ότι ο Μωυσής ήταν φιλόσοφος και πίστευε ότι είχε περιγράψει την γενιά του κόσμου και των πλασμάτων του με τρόπο που ήταν πολύ ενιγματικός για ένα αμόρφωτο κοινό που δεν ήταν σε θέση να το κατανοήσει μέσω της συλλογιστικής μεθόδου. Πίστευε, όπως και ο Μωυσής, ότι ο άνθρωπος δημιουργήθηκε από τη γη και θεωρούσε πιθανό ότι αυτή η άποψη επηρεάστηκε από την μάθηση των Αιγυπτίων, μεταξύ των οποίων παραδέχτηκε ότι είχε λάβει την εκπαίδευσή του ο Μωυσής. Επιτέλους έπεσα πάνω σε ένα βιβλίο που άφησε ο Γάλλος που είχα αναφέρει προηγουμένως. Το κράτησαν χωριστά, αβέβαιοι για το πού να το τοποθετήσουν αφού δεν το καταλάβαιναν. Ανακάλυψα ότι ήταν μία ο εκ του θαύματος Καινή Διαθήκη. Ζήτησαν ειλικρινά να τους το μεταφράσω, αν το έκρινα ότι άξιζε τον κόπο. Αντί να παράσχω μία μετάφραση, έβγαλα από την τσέπη μου μία ελληνική διαθήκη που ήταν ο μόνιμος σύντροφός μου στα ταξίδια μου και είπα: αυτό εδώ είναι πρωτότυπο. Μπορείτε να το διαβάσετε στον ελεύθερο χρόνο σας, καθώς το παρουσιάζω και το παραδίδω στη βιβλιοθήκη σας. Ήταν πολύ χαρούμενοι και εξέφρασαν την ευγνωμοσύνη τους. Στη συνέχεια με οδήγησαν στο δωμάτιο όπου υπήρχαν ένα σωρό περίεργα πράγματα. Εκεί είδα μία συλλογή από όλα όσα έχει δημιουργήσει η φύση ή που έχει εφευρεθεί από την ανθρώπινη τέχνη. Μεταξύ άλλων θησαυρών είδα αρκετές περιπτώσεις επιστολών με όλον τον εξοπλισμό που ανήκει σε ένα τυπογραφείο, διάφορα είδη πυροβόλων όπλων τα οποία επένεσαν για την εφεύρεσή τους, αλλά καταδίκαζαν για την ύπουλη και σκληρή χρήση τους, καθρέφτες που μπορούσαν να ανάψουν αμέσως φωτιά, μια υπτάμενη μηχανή και τηλεσκόπια που μου επέτρεψαν να διακρίνω λόφους, κοιλάδες, λιβάδια και δάση στο φεγγάρι, ωραίο, και ίσως ακόμη και κάποιες μικρές κινούμενες μηχανές. Να το ξαναδιαβάσω μία το τελευταίο. Έχει σημασία, Καθρέφτες που μπορούσαν να ανάψουν αμέσως φωτιά, μία επτάμενη μηχανή και τηλεσκόπια που μου επέτρεψαν να διακρίνω λόφους, κοιλάδες, λιβάδια, μόνο ζώα δεν αναφέρει, και δάση στο φεγγάρι και ίσως ακόμη και κάποιες μικρές κινούμενες μηχανές. Πού? Στο φεγγάρι?
Επίσης μου έδειξαν στο ίδιο μέρος τέρατα που ήταν μισοί άνθρωποι και μισή θηρία διαφόρων ειδών διατηρημένα σε κρύσταλλα γεμάτα με αποστάγματα κρασιού. Είδα μικροσκόπια που αποκάλυπταν όλα τα ζωτικά μέρη ενός σκουλικιού του χεριού και τα μικροσκοπικά έντομα που πετούσαν στον αέρα, τα οποία ακόμη και το πιο αιχμηρό μάτι δύσκολα θα μπορούσε να διακρίνει χωρίς τη βοήθεια αυτών των γυαλιών. Δεν ξέρω αν αναφέρεται σε μεγεθυντικούς ακούς, οι οποίοι με κάποιον τρόπο το βοηθούσαν να βλέπει μικρόβια, βακτήρια και το καθεξής. Επαναλαμβάνω ότι βρισκόμαστε στο 1663. Αυτά που αναφέρει θαρώ πως είναι ιδιαιτέρως σοκαριστικά. Άποψή μου, έτσι. Υπήρχαν επίσης παράξενα και περίεργα ρολόγια, τα οποία δεν τα χρησιμοποιούν γιατί τα θεωρούν περιττά. Όντας τόσο επιδέξιοι στην αστρονομία, μπορούν να πούν την ώρα τόσο της ημέρας όσο και της νύχτας, καθώς οι ουρανοί εκεί είναι σπάνια συννεφιασμένοι. Άρα αυτή η πόλη, η ελληνική, ήταν θεωρητικά χτισμένη σε κάποιο υψόμετρο. Έτσι. Όσον αφορά το κλίμα τους, οι αστρονομικές παρατηρήσεις υποστηρίζουν ότι απέχει 2 μοίρες και 40 λεπτά από τον Ισημερινό και ο δικός τους μεσημβρινός σημειώνεται ως ο πρώτος στους χάρτες τους. Αν και κατοικούν σε μια γη άφθονη σε πόρους που θα μπορούσαν να κάνουν τη ζωή ευχάριστη και άνετη, ζουν με έναν πολύ λιτό και παράξενο τρόπο. Δεν επιδίδονται σε πολυτελείς γεύσεις ποτών ή ακριβών φαγητών, παρά μόνο όταν είναι άρρωστοι ή στη διάρκεια μεγάλων συμποσίων, αν και αυτά συμβαίνουν μόνο σε ορισμένες περιπτώσεις και πολύ σπάνια, όπως σε γάμους, σε γέννηση παιδιών ή σε δεξιώσεις με επισκέπτες, χωρίς καμία υποχρέωση που επιβάλλεται από νόμους ή διατάγματα. Τρώνε περίπου 3 ώρες αφού ξυπνήσουν το πρωί, αλλά τα κύρια γεύματά τους είναι το βράδυ, περίπου 3 ώρες πριν πάνε για ύπνο. Οι προμήθειες τους παρέχουν βασική τροφή όπως ψωμί και κρασί, ωστόσο για το ελάφι και τα ψάρια καταναλώνουν μόνο ό,τι κυνηγούν και πιάνουν οι ίδιοι ή ό,τι τους στέλνουν τα παιδιά τους από τα εξοχικά τους σπίτια. Το ντύσιμό τους είναι απλό, από μαλλί βαμμένο βιολετή για τους άνδρες και λευκό για τις γυναίκες, που είναι η μόνη διάκριση μεταξύ των φύλων. Όσον αφορά το στυλ, είναι παρόμοιο με αυτό που φορούσαν οι αρχαίοι, με μία εσάρπα στους ώμους, όπως αυτή που χρησιμοποιούσαν οι Ενετοί για προστασία από τον ήλιο ή τη βροχή. Κατά τα άλλα, περπατάνε και περιφέρονται ξυπόλυτοι, εκτός από κάποια δερμάτινα σανδάλια με επένδυση από μέσα με μαλλί. Όσοι κατέχουν κοσμήματα μπορούν να τα φορούν, ενώ οι 300 διακεκριμένοι αναγνωρίζονται από την κατακόκκινη ενδυμασία τους που τους ανήκει. Επίσημα εκπαιδευμένοι γιατροί δεν υπάρχουν ανάμεσά τους. Αντίθετα, όλοι έχουν μια βασική κατανόηση της ιατρικής. Σε δύσκολες περιπτώσεις συμβουλεύονται έναν φιλόσοφο που τους βοηθάει υπό τις ίδιες προϋποθέσεις με τους νόμιμους εκπροσώπους τους, χωρίς καμία αμοιβή. Οι κοινές θεραπείες τους προέρχονται από τοπικά δέντρα, βότανα και ρίζες που έχουν παρόμοιες ιδιότητες με την κάσια, τη σένα και το σκαμόνιον. Συγγνώμη, και το σκαμόνιον, τέλεια. Ξέχασα να βάλω τελεία. Με αυτές τις φυσικές θεραπείες μπορούν να θεραπεύσουν γρήγορα όλες τις ασθένειες που προκύπτουν. Δεδομένου ότι η ευγενής πρακτική της ιατρικής εκεί δεν έχει κίνητρο το κέρδος, ο φιλόσοφος που καλείται δεν επιδιώκει ποτέ να επεκτείνει τη θεραπεία χωρίς περαιτέρω
λόγο. Επιπλέον, καθώς ετοιμάζουν τις δικές τους συνταγές, δεν χρειάζεται να ανησυχούν για την απληστία των φαρμακοποιών, των οποίων η φλαργυρία μπορεί συχνά να βλάψει τους ασθενείς περισσότερο από την ίδια την ασθένεια. Τα λέγαν και τότε, τα λέμε και σήμερα. Δεν υπάρχουν χειρουργοί ή κουρείς, καθώς αρνούνται να αφήσουν το αίμα να βγει από το σώμα τους. Ακούστε εδώ τώρα ένα πολύ παράξενο χούι. Δεν αφήνουν να βγει το αίμα από το σώμα τους. Πιστεύουν ότι ο τραυματισμός ενός ασθενούς δεν είναι ο κατάλληλος τρόπος για να θεραπευτεί και ότι το αίμα, που σύμφωνα με αυτούς θεωρείται η έδρα της ψυχής, δεν πρέπει να χυθεί για να βελτιωθεί η υγεία. Υποστηρίζουν πως ό,τι παραμένει στο σώμα είναι εξίσου επιβλαβές όπως πριν από την αιμορραγία. Αντίθετα, υποστηρίζουν την χρήση καθαρτικών, τα οποία βοηθούν στην απομάκρυνση των επιβλαβών χυμών από το σώμα χωρίς να εξαντλούν τα καλά στοιχεία. Η ποσότητα του αίματος μπορεί να αντιμετωπιστεί μέσω της διατροφής, της άσκησης και της εφίδρωσης. Δεν ξέρω αν εδώ υπάρχει κάποιος απόϊχος, έστω και μικρός, έτσι, της Ιπποκρατικής σχολής. Παρένθεση, δεν ξέρω. Αν και νομίζω ότι ήταν υπέρ των χειρουργείων γενικά ο Ιπποκράτης. Έτσι. Όταν πρόκειται για πληγές και μόλοπες, αντιμετωπίζονται παρόμοια με τους πυρετούς, βασιζόμενοι στις φυσικές διεργασίες του σώματος με τη βοήθεια ενός φιλοσόφου, εάν είναι απαραίτητο. Οι γυναίκες αναλαμβάνουν τον ρόλο του ξυρίσματος και της περιποίησης των συζύγων τους, καθώς είναι τόσο προστατευτικές που δεν επιτρέπουν σε κανέναν άλλον να αγγίξει το πρόσωπό τους. Άλλο ένα παράξενο έθιμο. Οι φιλόσοφοι τώρα έχουν συγκεκριμένες θεραπείες για τις ασθένειες της ψυχής, οι οποίες όταν χρησιμοποιούνται με συνέπεια ενισχύουν τη μνήμη και εξευγενίζουν τη διάνοια σε τέτοιο βαθμό που ακόμα και ένας νοθρός μπορεί να γίνει έξυπνος. Αυτό το φάρμακο περιλαμβάνει συστατικά που είναι άμεσα διαθέσιμα στο μέρος μας, στον κόσμο μας, και το έχω χρησιμοποιήσει συχνά από τότε που επέστρεψα στην Ευρώπη, επιτυγχάνοντας καλά αποτελέσματα τόσο για μένα όσο και για άλλους. Βάζω λίγο νερό. Επίσης παρατηρώ ότι δεν υπάρχουν εδώ περιπτώσεις ουρικής αρθρίτιδας, καθώς οι άνθρωποι είναι νηφάλιοι, μέτριοι και δραστήριοι. Επιπλέον, ο περιορισμός που παρατηρείται μεταξύ των δύο φύλων είναι τόσο ισχυρός που δεν αφήνει περιθώρια για την ασθένεια που οι Ιταλοί αναφέρουν ως γαλλική ασθένεια. Παρένθεση. Αν δεν καταλάβατε, αναφέρεται στην σύφυλη, που ήταν κοινή στους Γάλλους, ένεκα του έκλειτου βίου τους αφενός και αφετέρου λόγω της έλλειψης, να το πούμε και έτσι, προφυλακτικών μέσων της εποχής. Εάν ένα άτομο θεωρείται άρρωστο πέραν της ανάρρωσης, δεν υπάρχει ανάγκη για παρηγορητή, καθώς δεν βλέπουν τον θάνατο ως αρνητικό αποτέλεσμα. Αντίθετα, το βλέπουν απλώς ως παύση της δράσης και της σκέψης, η οποία μπορεί κάποια μέρα να επιστρέψει, εάν τα σωματίδια που συνέθεταν αρχικά αυτές τις ενέργειες και τις σκέψεις ενωθούν ξανά. Εμφανέστατη εξήγηση της μετενσάρκωσης. Έτσι. Εγώ δεν βλέπω κάτι άλλο. Λοιπόν, τα παιδιά καίνε το σώμα των γονιών τους που έχουν πεθάνει
στους κήπους τους, ναι, και σκορπίζουν τη στάχτη τους στη γη, έβαλαν ακόμα. Πιστεύουν ότι τα ζωντανά άτομα οδηγούνται στις φλόγες, την λεγόμενη πρώτη τους κατοικία, η οποία πιστεύουν ότι είναι ο ήλιος. Και με την ανάμειξη της τέφρας τους με τη γη, πιστεύουν ότι τρώγοντας τα φυτά που προέρχονται από τη γη, ζωντανεύουν το πιο ακαθόριστο και επίγειο τμήμα των γονέων τους. Για να είμαι ειλικρινής, πιστεύω ότι η φρεσκάδα του αέρα σε αυτήν την περιοχή μπορεί να αποδοθεί εν μέρη σε ένα έθιμο που τον βοηθά να διατηρείται, απαλλαγμένος από τις βλαβερές οσμές που παράγονται από τα σώματα που είναι θαμμένα στις δικές μας πόλεις. Παράξενη αναφορά, Αν και το επίπεδο του εμπορίου τους δεν είναι εκτεταμένο, δεν είναι και τόσο χάλια. Η γονιμότητα του εδάφους τους παρέχει όλα τα απαραίτητα για μια άνετη και ευχάριστη ζωή, συχνά μάλιστα σε πλεονάζον βαθμό. Στέλνουν τις πλεονάζουσες προμήθειες και τα βιομηχανοποιημένα αγαθά τους σε μια έκθεση που πραγματοποιείται μία φορά το χρόνο στα σύνορα του κράτους τους και της επικράτειας των μεγάλων Μογούλων. Προφανώς εννοεί τους Μοούλ, τους Μόγολους. Εκεί ανταλλάσσουν τα προϊόντα τους με μαργαριτάρια, διαμάντια και άλλους πολύτιμους λίθους ή και με χρυσά και ασημένια νομίσματα, τα οποία συνεισφέρουν στο δημόσιο ταμείο. Η αξία αυτού του θησαυροφυλακίου υπερβαίνει κατά πολύ εκείνη των πλούτων που βρέθηκαν στο Σαν Ντενί, στο Λορέτο και στον Άγιο Μάρκο, ακόμα και αν συνδυασμένα, παρόλο που αυτά είναι τα πλουσιότερα που έχω δει στην Ευρώπη. Ακόμα και συνδυασμένα, χωρίς το αν. Έτσι. Πραγματικά πάρα πολύ δύσκολη η μετάφραση του κειμένου. Στους ιδιώτες δεν απαγορεύεται να στέλνουν τα αγαθά τους και να συναλλάσσονται για δικούς τους λογαριασμούς. Αφού ολοκληρώσουν τις απαιτούμενες υπηρεσίες τους προς όφελος των αγροκτημάτων της χώρας και μόλις συμπληρώσουν τα 30 τους χρόνια, έχουν την ελευθερία να εργαστούν στο σπίτι, βελτιώνοντας τη ζωή και την οικία τους. Επιπλέον, οποιαδήποτε συνεισφορά τους στο κοινό καλό είναι βέβαιο ότι θα αναγνωριστεί δημόσια και θα ανταμοιφθεί. Με τον πλούτο που αποκτούν, είτε με τη σκληρή δουλειά, είτε με ενάρετες πράξεις, μπορούν να διοργανώνουν γλέντια και να παρέχουν πρίκα στα παιδιά τους όταν αυτά παντρεύονται. Αν και περικυκλώνονται από τους Ταρτάρους, δεν πολεμούν με κανέναν. Γιατί ο μεγάλος Καμ, που τους είχε πάντα υψηλή εκτίμηση λόγω της ακεραιότητάς τους, τους επιτρέπει να ζουν ειρηνικά και αρμονικά μεταξύ τους. Σε αναγνώριση αυτής της εύνοιας φυσικά, του παρέχουν ένα μικρό σύνταγμα 300 ανδρών, για να είναι όλοι ευτυχισμένοι. Ωραία. Αυτοί οι άντρες, όλοι κάτω των 30 ετών, προσφέρονται εθελοντικά να τον υπηρετήσουν και ο χρόνος που αφιερώνουν στην υπηρεσία του θεωρείται αφιερωμένος χρόνος στο κράτος, άρα υπηρεσία. Οι 300 άνδρες επιλέγουν τον δικό τους συνταγματάρχη, ο οποίος δίνει όρκο πίστης στον μεγάλο Καμ. Κατά την άφιξή του, ο συνταγματάρχης παρουσιάζει στον μεγάλο Καμ ωραία όπλα και του επιτρέπεται να επιλέξει 6 υπολοχαγούς για να δικήσουν 50 άνδρες ο καθένας. 50. Πού είμαστε? Γιατί το χάσα τώρα. Πάτησα το τέτοιο, ναι.
δεν επιστρέφουν από την υπηρεσία του χωρίς να λάβουν ουσιαστική ανταμοιβή και όσοι διακρίνονται μέσα από εξαιρετικά επιτεύγματα ανταμείβονται περαιτέρω ανάλογα με την αξία τους. Αυτή η διευθέτηση τους επιτρέπει να μάθουν την ταρταριανή γλώσσα, την οποία χρησιμοποιούν οι κάτοικοι αυτής της περιοχής στο εμπόριο, με τη βοήθεια ενός ή δύο διερμηνέων που διορίζονται από το Συμβούλιο για να παρακολουθήσουν την εμπορική έκθεση. Όταν είναι έτοιμοι να βαδίσουν προς το βασίλειο του Μεγάλου Καμ, το Συμβούλιο εκδίδει διαταγή για να ανακτήσουν τα όπλα από το προστάσιο, το οποίο είναι πάντα έτοιμο να εξοπλίσει 60.000 άνδρες όταν και όποτε χρειαστεί. Τα επιθετικά τους όπλα περιλαμβάνουν τόξο, μαχαίρι, σιδερένιο μαχαίρι, ακόντιο και έναν λούτσο, ενώ ο αμυντικός εξοπλισμός τους αποτελείται μόνο από κράνος και ασπίδα. Στη διάρκεια των συνομιλιών μου μαζί τους, διαπίστωσα ότι δεν αντιλαμβάνονται τον Θεό με τον ίδιο τρόπο που τον αντιλαμβανόμαστε εμείς. Αναφέρεται στους δυτικούς του Μεσαίωνα. Όπως ανέφερα, η φιλοσοφία τους βασίζεται αποκλειστικά στην αισθητηριακή εμπειρία. Οι θεότητες που δημιουργήθηκαν από την ποίηση, τον φόβο ή τη φαντασία είναι πολύ σοφές για να τις αναγνωρίσω, αφήνοντας μου λίγα να πω για τη θρησκεία τους, εκτός αν θεωρείτε τις πεποιθήσεις και τις πρακτικές που σχετίζονται με τον ήλιο ως μια μορφή θρησκείας. Συλλογικά πιστεύουν ότι ο πλανήτης είναι το πιο όμορφο, ισχυρό και καλοπροαίρετο από όλα τα όντα. Είναι πεπισμένοι ότι είναι η ψυχή του κόσμου και ότι οι ακτίνες του ήλιου, όταν εγχέονται στα ζωντανά πλάσματα, παρέχουν την κίνηση για τις φυσικές τους μορφές, οι οποίες δημιουργούν τις πρωταρχικές διακρίσεις που παρατηρούμε μεταξύ τους. Ωστόσο, αναγνωρίζουν ότι οι διάφορες εσωτερικές διεργασίες μπορεί να προκύψουν τόσο από τα διαφορετικά μικρά σώματα από τα οποία αποτελούνται, όσο και από τις ακτίνες του ήλιου σε διάφορους βαθμούς καθαρότητας. Υποστηρίζουν ότι ο ήλιος είναι μια τέλεια σπάνια σφαίρα φωτιάς που λάμπει στο κέντρο του σύμπαντος, παρόμοια με την καρδιά που ζωντανεύει όλα τα μέρη του σώματος. Επιπλέον, βλέπουν τον ήλιο ως το στοιχείο ή την αρχή των ψυχών, στην οποία επιστρέφουν όλα τα όντα μετά τον χωρισμό τους από το σώμα, όπως το νερό επιστρέφει στη θάλασσα μετά την αποστράγγιση του από τη στεριά. Κάθε 10η μέρα του χρόνου πηγαίνουν στον ναό για να δουν την ανατολή του ηλίου. Μόλις ο ήλιος εμφανίζεται μέσα από μία από τις τρύπες που σηματοδοτούν τις μοίρες της εκλειπτικής, η ιέρια, επιλεγμένη για την εξαιρετική ομορφιά της από όλες τις παρθένες στην επικράτειά τους, ανεβαίνει στο ψηλότερο σκαλί που χρησιμεύει ως εξέδρα. Είναι στολισμένη με ένα χρυσό υφασμάτινο άμφιο με ανοιχτά και ρέοντα μανίκια. Τα χέρια της είναι καλυμμένα με ένα λεπτό λινό ένδυμα στερεωμένο ανάμεσα στους αγκώνες και τους ώμους της με ένα βραχιόλι από διαμάντια. Φοράει μια λουλουδάτη γυρλάντα στο κεφάλι της και ένα κολλιέ από μεγάλα μαργαριτάρια στο λαιμό της. Από τα αυτιά της κρέμονται δύο σμαραγδένια μεταγιών σε σχήμα αχλαδιού. Τα μαλλιά της είναι χτενισμένα με φυσικό ανέμελο τρόπο, πέφτουν στο στήθος της και την πλάτη της. Ο μανδύας της είναι δεμένος κάτω από το πηγούνι της με ένα oriental γκυρασόλ, παρένθεση ανατολίτικο περιόμιο, βάρους 30 καρατίων, στολισμένο με πολλά στραφτερά διαμάντια στα δάχτυλά της. Μια όμορφη νεαρή χαρίζει σε μια ιέρια μια λεπτεπίλεπτα φτιαγμένη χρυσή κασετίνα. Από αυτή την κασετίνα παίρνει μια ποσότητα αρωμάτων, τα οποία στη συνέχεια ρίχνει στον αρωματοποιό που ανέφερα
Προηγουμένως, μετά από αυτήν την τελετή, ακούγεται ο ήχος των τρομπέτων από τη γωνία, ακολουθούμενος από μια συμφωνία από εξαίσιες φωνές και όργανα επιλεγμένα από το σχολείο. Τραγουδούν τις παρακάτω στροφές με τον οξύαυλο, όμποε και τα βιολιά να εναλλάσσουν τις αρμονικές μελωδίες τους και λένε: «Ας τραγουδήσουμε για αυτό το ένδοξο αστέρι με υπέροχη λάμψη που δεν συγκρίνεται και ας εξυμνήσουμε την υπέρτατη δύναμή του. Ένδοξο και άφατο διατάζει την ψυχή του κόσμου, γεμίζοντας τον αέρα, τη θάλασσα και τη γη και διεισδύοντας σε βαθιά βάθη, εμποτίζοντας όλα όσα βρίσκονται υπόγεια με τα πρώτα διατάγματα της μοίρας σε αυτόν με κεφαλαία. Οφείλουμε την θνητή μας κατάσταση. Ελπίζουμε λοιπόν όταν τελειώσει αυτή η ζωή όλα θα επιστρέψουν σε αυτόν τον ήλιο». Οι άνθρωποι από κάτω επαναλαμβάνουν αυτές τις στροφές ενώ χορεύουν με χαρούμενο και κάπως χαοτικό τρόπο, διονυσιακό. Στο μεταξύ η ιέρια είναι απασχολημένη γεμίζοντας το θυμιατήρι με λιβάνι. Μόλις εμποτίσει αρκετά το πλήθος με τα αρώματά της, ανεβαίνει στην ταράτσα και συμβολικά κατευθύνεται προς τον ήλιο για να του προσφέρει ένα πλούσιο γεύμα. Πιστεύουν ότι ο ήλιος τρέφεται από τις εκπνοές που ανατέλουν τόσο από τη γη όσο και από τους άλλους πλανήτες. Αυτό είναι μέρος της ευρύτερης διαδικασίας κυκλοφορίας που αναγνωρίζουν ότι υπάρχει στο σύμπαν καθώς και μέσα τους. Το υπόλοιπο της ημέρας το περνάνε σε αναψυχή και δημιουργική απασχόληση είτε στο σπίτι είτε στο ευχάριστο περιβάλλον τους που περιλαμβάνει λιβάδια, άλση ή ιχθυολίμνες που σχηματίζονται από τη σύγκληση κοντινών ρεμάτων. Από τους κεντρικούς δρόμους της πόλης μπορεί να περπατήσει κάποιος μέχρι τα περίχωρα όπου βρίσκονται τα εξοχικά σπίτια. Αυτό το μονοπάτι είναι γεμάτο με μεγάλες σειρές από φτελιές φυτεμένες σε ευθεία γραμμή, παρέχοντας ταυτόχρονα σκιά και ευχάριστη θέα σε όσους κάνουν βόλτες στους κεντρικούς δρόμους. Στο τέλος κάθε δρόμου υπάρχει μια είσοδος με εντυπωσιακή αρχιτεκτονική. Τη νύχτα αυτές οι είσοδοι ασφαλίζονται από μία μόνο κινητή γέφυρα, η οποία έχει ύψος περίπου 1 ατόμου. Αυτό το σχέδιο φαίνεται περισσότερο για οπτική απήχηση παρά για πραγματική άμυνα. Η πόλη έχει μόνο μία τάφρο, γεμάτη με τρεχούμενο νερό για να αποτρέπει τα άγρια θηρία, αν και τέτοιες εισβολές είναι αρκετά σπάνιες. Η παρουσία άγριων ζώων είναι περιορισμένη γιατί κυνηγούνται συνεχώς από ντόπιους νέους που εργάζονται στη γη. Επιπλέον, οι κάτοικοι εκτρέφουν μεγάλα δυνατά σκυλιά μαστίφ που είναι αρκετά θαραλέα για να αντιμετωπίσουν τα πιο άγρια θηρία. Αυτά τα σκυλιά εκπαιδεύονται για να επιδεικνύουν αγριότητα όταν χρειάζεται, αλλά είναι επίσης ήμερα και φιλικά με τους ανθρώπους ενεργώντας ως φύλακες. Περιπολούν τα χωράφια μέρα και νύχτα φορώντας σιδερένια κολάρα ενσωματωμένα με αιχμηρά καρφιά. Η πιο μεγάλη ανταμοιβή τώρα για τους ανώτατους προέδρους σε αναγνώριση της φροντίδας και των προσπαθειών τους στην διακυβέρνηση του κράτους αποτελείται από 2 χρυσά μετάλλια που έχουν πάνω τους χαραγμένο το πρόσωπό τους. Ένα από αυτά τα μετάλλια αποθηκεύεται στο Υπουργείο Οικονομικών, ενώ το άλλο απονέμεται στο ίδιο το άτομο, το οποίο μπορεί στη συνέχεια να το μεταβιβάσει στην οικογένειά του μετά τον θάνατό του. Αυτό χρησιμεύει ως ένδειξη τιμής, ενθαρρύνοντας τις μελλοντικές γενιές να ακολουθήσουν τα βήματα του. Εν κατακλείδη, πρέπει να τονίσω ότι τα ήθη και τα έθιμα αυτών των ανθρώπων είναι τόσο τακτοποιημένα και δίκαια που φαίνεται σαν να συνεχίζεται ανάμεσά τους η Χρυσή Εποχή, προφανώς και εννοεί τη Χρυσή Εποχή του Περικλέους. Βοηθούν ο ένας τον άλλον σε όλες τους τις προσπάθειές τους και μοιράζονται ένα βαθύ δεσμό αγάπης, κάνοντας το να φαίνεται σαν να είναι όλοι αδέρφια. Σε περίπτωση που δεν έχετε κάνει μέχρι στιγμής like, κάντε ένα like, να υπενθυμίζω, κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή και φυσικά χτυπήστε το καμπανάκι σας για τις επερχόμενες ειδοποιήσεις. Να συνεχίσω.
Μετά την εξερεύνηση αυτής της αξιοσημείωτης πόλης, πέρασα σημαντικό μέρος του χρόνου μου με τον Ευγένιο, είτε στα σχολεία είτε στη βιβλιοθήκη. Παρακολούθησα τις αναγνώσεις και τις συζητήσεις τους εκεί. Εκτός από τις μικρότερες αίθουσες που προορίζονται για τους νεότερους φοιτητές, υπάρχει μια μεγάλη αίθουσα όπου παντρεμένοι και των δύο φύλων συγκεντρώνονται κάθε πρωί και βράδυ για να ακούσουν συζητήσεις για την ιατρική και την ηθική που καθοδηγούνται από φιλοσόφους εκ περιτροπής. Σε αυτόν τον χώρο εκφράζουν ελεύθερα τις σκέψεις τους, όπως κάνουν οι ιεροκήρυκες μας όταν απευθύνονται στην ηθική μας. Οι συζητήσεις είναι απαλλαγμένες από δογματισμούς. Δεν θα ακούσετε ποτέ δηλώσεις του τύπου «αρνούμε τη βασική σας θέση» ή «αποδεικνύω τη δευτερεύουσα θέση μου». Αντίθετα, ο διευθυντής του σχολείου παρουσιάζει μια διατριβή την οποία ένας μελετητής συμφωνεί να υπερασπιστεί χρησιμοποιώντας τα καλύτερα επιχειρήματα που μπορεί να συγκεντρώσει. Αυτός ο μελετητής αμφισβητείται στη συνέχεια από έναν άλλον, μετά τον οποίο τρεις φιλόσοφοι παρέχουν την κρίση τους για το ποιος απέδωσε καλύτερα. Όσον αφορά την προφορά τους, ευθυγραμμίζεται με αυτή των κριτικών μας όχι κριτής, που διαφέρει από τους Ευρωπαίους Έλληνες ομολόγους μας. Αφιέρωσα επίσης χρόνο για να εξετάσω τα έργα αρκετών αρχαίων φιλοσόφων, τα οποία δυστυχώς απουσιάζουν από τις συλλογές μας. Παράξενο. Αυτή η απουσία, αν και αδικαιολόγητα, έχει αποδοθεί στη φιλοδοξία του Αριστοτέλη. Μέσα από την ανάγνωσή μου ανακάλυψα τη σεμνότητα αυτών των μεγάλων στοχαστών. Κάποιοι δηλαδή θέλουν να μας πούνε ότι έφταιγε ο Αριστοτέλης που χάθηκαν κάποια έγγραφα των αρχαίων Ελλήνων, αλλά εδώ φαίνεται ο συγγραφέας να απορρίπτει αυτές τις θέσεις και να παίρνει θέση υπέρ του μεγάλου σταγερήτη φιλοσόφου και να λέει ότι δεν έφταιγε αυτός. Δεν παρουσίασαν τις απόψεις τους ως αλαζονικά δόγματα, αλλά μάλλον ως αμφιβολίες ή απαντήσεις που τους φαινόταν αληθοφανείς, απευθυνόμενοι στα ερωτήματα που τους τέθηκαν. Έχει και συνέχεια. Η έννοια του Αναξαγόρα για τη φωτιά, η έννοια του Θαλή για το νερό και η ιδέα του Δημόκριτου για τα άτομα, όπως παρουσιάστηκε από άλλον του οποίου το όνομα ξέχασα, είναι απλώς μέσα για να εξηγήσουν τη δημιουργία πραγμάτων που τους φαινόταν πιθανή. Αυτές οι ιδέες υποστηρίχτηκαν από χημικά πειράματα, αλλά δεν υποστήριξαν τίποτα συγκεκριμένο. Μεταξύ των συγγραφέων της μυθολογίας συνάντησα την ελληνική Καινή Διαθήκη που τους είχα παρουσιάσει προηγουμένως. Ρώτησα τον υπεύθυνο της βιβλιοθήκης για το σκεπτικό του, στο οποίο απάντησε ότι βρήκε εξαιρετικές ηθικές αρχές μέσα σε αυτό, ωστόσο, λόγω της ουράνιας γενεαλογίας, του Χριστού προφανώς θα εννοεί, ή του Μωυσή, του Αδάμ, ποιος ξέρει, και άλλων λεπτομεριών που φαίνονταν παράλογες, γιατί άραγε, το είχε κατατάξει σε αυτούς τους τόμους μετά από συμβουλή του συμβουλίου του, αποτελούμενου από 4 άλλους φιλοσόφους όπως διορίστηκαν από τους 30. Σε εκείνο το σημείο, και εδώ έχει σημασία όσοι φίλοι του καναλιού με βλέπετε λόγω του χριστιανισμού, έχει σημασία να δώσετε λίγο βάση. Σε εκείνο το σημείο βρήκα την ευκαιρία να εξηγήσω τις αρχές της χριστιανικής θρησκείας, η οποία είναι καθολικά αποδεκτή από τους πρίγκιπες και τους ηγέτες της Ευρώπης. Ωστόσο, έκανα ελάχιστη πρόοδο μαζί τους, γιατί βασίζονταν αποκλειστικά στην εξουσία της αίσθησης και της λογικής που δεν μπορούν να κατανοήσουν τα μυστήρια της πίστης, λέει. Όταν προσπάθησα να εξηγήσω έννοιες όπως, λες και οι χριστιανοί κάθε μέρα βιώνουν ένα μυστήριο παράξενο που δεν μπορούμε να βιώσουμε όλοι οι υπόλοιποι. Παρένθεση κλείνει. Και έτσι είναι. Όταν προσπάθησα να εξηγήσω έννοιες όπως μία φύση σε 3 πρόσωπα, 2 φύσεις σε ένα άτομο και μία αόρατη,
ασώματη θεότητα που είναι πανταχού παρούσα και σε όλα τα μέρη του κόσμου, ότι γεννήθηκε σε στάβλο, σταυρώθηκε σε σταυρό και ότι αναπαράγονταν καθημερινά σε μυριάδες μέρη του κόσμου και φαγώνονταν τελετουργικά από τους οπαδούς του, τι λέτε συνέβη? Άρχισαν να συζητούν μεταξύ τους ότι ήμουν παράφρον και σκέφτονταν ακόμη να με στείλουν σε τρελάδικο. Κατά συνέπεια, ο συγγραφέας αναγκάστηκε να αλλάξει προσέγγιση. «Αν υπάρχει τέτοιος θεός», μου είπε ένα άτομο, «όπως περιγράφεις, ένας θεός που θα λατρεύεται από όλη τη γη σύμφωνα με τη θρησκεία που προτείνεις και ότι αυτή η πίστη είναι ο μόνος τρόπος για να φτάσεις στον παράδεισο και να αποφύγεις αιώνιο μαρτύριο, τότε θα ήταν στη σοφία, την καλοσύνη και την παντοδυναμία του να το είχε αποκαλύψει ξεκάθαρα και περιεκτικά σε ολόκληρο το σύμπαν από την αρχή», του είπε ένας Έλληνας. «Τόσοι πολλοί άνθρωποι που χάθηκαν σύμφωνα με τις αρχές σας τους τελευταίους 16 αιώνες απλώς και μόνο επειδή δεν άκουσαν ποτέ κάτι παρόμοιο». Αντί να υποβάλει τον αθώο γιο του σε βαριά μαρτύρια, θα έπρεπε να τον είχε στείλει στον κόσμο με την ιδιότητα που αρμόζει στη γέννησή του, συνεχίζει ο Έλληνας να του λέει, έτσι ώστε να τον υποδέχονταν με περισσότερο σεβασμό, ίσως συνοδευόμενο από ένα στρατό για να τον κάνει τρομερό και να χτυπήσει με κεραυνούς ενστάλλαξης φόβου όσους δεν θα υπάκουαν στον νόμο του. Σε απάντηση εξήγησα την αναγκαιότητα της ταπεινοφροσύνης του Χριστού, διευκρινίζοντας το μυστήριο της λύτρωσής μας και ξεκαθαρίζοντας ότι δεν υπήρχε άλλος τρόπος για τον λυτρωτή να εξηλαιώσει τις αμαρτίες μας και να ικανοποιήσει πλήρως τη δικαιοσύνη του πατρός. «Πού είναι ο δικαστής?» απάντησε ο αντίπαλός μου. «Ποιος θα καταδίκαζε έναν αθώο για χάρη των εγκληματιών, ειδικά όταν είναι στην αποκλειστική του εξουσία να σώσει με μία απλή πράξη αμνηστίας?» Παρά τα όλα όσα τους είχα παρουσιάσει, αντλώντας από τις διδασκαλίες της Σορβόνης και των πιο αξιότιμων θεολόγων της Εκκλησίας στα θέματα αυτά, ένιωσα υποχρεωμένος να τερματίσω τη συζήτησή μας, γιατί προφανώς έπεσε πάνω σε τείχους λογικής. Οι κύριοι με τους οποίους μίλησα δεν ήταν πρόθυμοι, δόξα τω Θεώ, να δεχτούν τα θεμελιώδη επιχειρήματά μου, με αποτέλεσμα να μην μπορώ να επηρεάσω τις πεποιθήσεις τους. Ευτυχώς. Λοιπόν, πού είμαστε τώρα? Πέρασα έναν ολόκληρο μήνα σε αυτήν την ηλιόλουστη χώρα, πότε στην πόλη και πότε στην εξοχή, όπου ενώθηκα με κάποιους ντόπιους που απολάμβαναν τις εξόδους με τα παιδιά τους. Θα μπορούσα εύκολα να επιλέξω να περάσω μόνιμα τις μέρες μου εκεί, αλλά οι αναμνήσεις των φίλων μου και οι ευθύνες μου πίσω στην Ευρώπη με ανάγκασαν να επιστρέψω. Πριν φύγω, εξέφρασα την ευγνωμοσύνη μου στη Γερουσία, η οποία κανόνισε μία άμαξα να με μεταφέρει στα σύνορα της επικράτειάς τους. Ο άρχον της τελευταίας αγροτικής περιοχής που επισκέφτηκα συμφώνησε επίσης να κανονίσει έναν τάρταρο να με ξεναγήσει στην Κασπία θάλασσα. Πρέπει να ομολογήσω ότι πρότεινα στον Ευγένιο και σε μερικούς άλλους να ξεκινήσουμε ένα ταξίδι στην Ευρώπη. Ωστόσο, απήντησαν ειλικρινά ότι τίποτα από όσα είχα μοιραστεί για το μέρος του κόσμου μας δεν τους ενστάλλαξε την παραμικρή επιθυμία να αναλάβουν μια τόσο απαιτητική περιπέτεια. Έδωσα στον φίλο μου ένα σμαράγδι περιτριγυρισμένο από διαμάντια και σε αντάλλαγμα μου έδωσε τα έργα του Δημόκριτου και του Θαλίτου Μιλήσιου μαζί με μια περίεργη πέτρα που δεν μπορούν να αναγνωρίσουν οι λιθοχαράκτες μας. Αφού αποχαιρέτησα τον φίλο μου στα σύνορα, όπου με συνόδευε λόγω φιλίας και υπό τις διαταγές των Τριάκοντα, ανέλαβε ο Ταρτάριος οδηγός μου ή αλλιώς Ταρταριανός οδηγός μου. Επέλεξε μια πιο άμεση αλλά προκλητική
διαδρομή από αυτή που είχα ταξιδέψει στο παρελθόν, η οποία όμως μου επέτρεψε να δω αρκετές περιοχές που θυμίζουν τα όμορφα και εγωιτευτικά τοπία που στολίζουν τις Άλπεις της Ελβετίας. Σκοπεύω να δώσω μία περιγραφή αυτών των αξιοθεάτων εάν τα τρέχοντα ταξίδια μου τύχουν ευνοϊκής αποδοχής. Κάτι που δεν συνέβη. Σε 6 εβδομάδες έφτασα σε ένα παραθαλάσσιο χωριό. Και ακούστε, προς παρηγοριά για την απώλεια του Ευγένιου είχα την απίστευτη ευτυχία να συναντήσω τον Μονθρεσόρ, το θυμόσαστε, ο οποίος μετά τις συνήθεις αγκαλιές και τρυφερές εκφράσεις που θα μπορούσε να εμπνεύσει μια τέτοια απροσδόκητη επανένωση, αφηγήθηκε τις δικές του περιπέτειες και εμπειρίες, ο άνθρωπος τον οποίον είχαμε θεωρήσει νεκρό στα προηγούμενα επεισόδια. Εξήγησε λοιπόν ο Μονθρεσόρ ότι αφού παρασύρθηκε από ένα ισχυρό ρεύμα, βρέθηκε σε βαθιά, ακίνητα και αλμυρά νερά, κάτι που τον έκανε να πιστέψει ότι βρισκόταν στη θάλασσα. Συχνά κολυμπούσε χρησιμοποιώντας τις κολυβητικές του ικανότητες και αρχικά συνάντησε κάποια αντίσταση προς την επιφάνεια, η οποία τον έκανε να κολυμπήσει ανάμεσα σε δύο νερά, χρησιμοποιώντας όλες του τις δυνάμεις, μέχρι που τελικά έφτασε στα παράλια της θάλασσας που βρέχει αυτήν την ακτή. Το ρώτησα τι παρατήρησε στα σκοτεινά βάθη αυτής της σπηλιάς που είναι γνωστή ως Ταρταριανός Παυσίλιππος. Πραγματικά δεν μπόρεσα να κάνω πιο καλή μετάφραση. Ταρταριανός Παυσίλιππος. Μου απάντησε ότι λόγω του πυκνού σκοταδιού, ακόμη και το μεσημέρι δεν μπορούσε να δει τίποτα. Ωστόσο τα αυτιά του γέμισαν με ένα τρομακτικό σφύριγμα και δεν είχε χρόνο να ερευνήσει την πηγή του, καθώς όλες του οι σκέψεις ήταν επικεντρωμένες στο πώς να σωθεί. Αφού μοιραστήκαμε τις προηγούμενες περιπέτειες μας, ετοιμαστήκαμε να επιβιβαστούμε σε μια ψαρόβαρκα παρόμοια με αυτές που βρέθηκαν στο Μαρτεγκούι. Μαρτεγκούι. Λογικά κάπως έτσι θα εννοεί, γαλλική λέξη μάλλον. Μαρτεγκούι. Το σκάφος ήταν εξαιρετικά γρήγορο και μας μετέφερε στη Σάντα Μαρία σε μόλις 4 μέρες. Από εκεί ακολουθήσαμε την ίδια πορεία που είχαμε κάνει νωρίτερα. Επιστρέφοντας μέσω Αθήνας, επισκέφτηκα τον οικοδεσπότη μου, τον Επιφάνιο, ο οποίος με υποδέχτηκε με μεγάλη χαρά, εκφράζοντας την ευγνωμοσύνη του για τα αξιόλογα αποτελέσματα του αντιποδαγρικού φαρμάκου μου. Βρέθηκε εντελώς απαλλαγμένος από τους βασανιστικούς πόνους της ουρικής αρθρίτιδας, χάρη στη χρήση του. Θα ήμουν ακόμα πιο ευτυχής να είχα παίξει ρόλο στην ανάρρωσή του, αφού μου είχε δείξει τόση ευγένεια. Ωστόσο, η χαρά μου μειώθηκε κάπως από την είδηση του θανάτου του Δημητρίου και του Κωνσταντίνου. Από την Αθήνα είχα σκοπό να ταξιδέψω στον Παρνασσό, αλλά όταν έμαθα ότι θα έβρισκα μόνο ένα βουνό παρόμοιο με άλλους λόφους, χωρίς ίχνη αρχαιότητας, εγκατέλειψα αυτό το σχέδιο. Δεν είμαι όπως πολλοί άνθρωποι που κάνουν πολλά για να πούν ότι έχουν επισκεφτεί ένα μέρος. Αν η ομορφιά μιας τοποθεσίας δεν με ελκύει, τότε αναζητώ τουλάχιστον κάποια απομεινάρια από αυτούς που κάποτε την κατοίκησαν, από τα οποία μπορώ να αποκτήσω μια εικόνα για τον τρόπο ζωής και τα έθιμα ενός λαού που η ιστορία έχει εγκομιάσει. Προφανώς και αναφέρεται στους αρχαίους Έλληνες, έτσι. Λοιπόν. Επιπλέον, η κατανόηση των ηθών και των εθήμων των σημερινών κατοίκων δεν μπορεί να συγκριθεί επαρκώς με τις κληρονομιές των προγόνων τους. Το λέει και αυτός, έτσι. Κάτι που πιστεύω ότι είναι αντάξιο ενός έξυπνου ανθρώπου. Επομένως, πάνω απ' όλα, με ελκύουν μέρη όπου κάποτε άνθησε η μάθηση, λέει. Εάν ένας ταξιδιώτης δεν έχει ξεκάθαρες προσδοκίες για τον εαυτό του, συχνά θα βρεθεί απογοητευμένος. Μπορεί να δει μόνο ένα κλάσμα από αυτό που περίμενε, καθώς οι αναφορές που διαβάζει μπορεί να είναι εξίσου κολακευτικές και παραπλανητικές, με πίνακες οι οποίοι συχνά απεικονίζουν πρόσωπα που είναι πολύ πιο όμορφα από ό,τι είναι στην πραγματικότητα. Αυτό ισχύει ιδιαίτερα εκτός εάν
ένα άτομο επιθυμεί να μάθει για τη θέση των τοποθεσιών, τα οποία αποκάλυψα ότι μπορούν να παραμεινευτούν σημαντικά ακόμη και στους καλύτερους χάρτες. Να βάλω μια παρένθεση και να σας πω ότι δεν έχει άδικο σε αυτό που λέει, αλλά υπάρχει μια μεγάλη ένσταση. Μεγάλη ένσταση. Γιατί λέει ότι δεν βρήκα κάτι το ιδιαίτερο, ας πούμε, για να πάω π.χ. στον Παρνασσό. Θυμηθείτε ότι μιλάμε για το 1660 κάτι. Οι σοβαρές αρχαιολογικές ανασκαφές εν Ελλάδη έγιναν πότε? Τον 19ο, δηλαδή ειδικά μετά τον 19ο αιώνα και τον 20ο αιώνα έγιναν οι μεγάλες ανασκαφές στην Ελλάδα. Γιατί τότε τα πιο πολλά από τα αρχαία ήταν είτε σκεπασμένα, είτε τα είχε πιάσει βλάστηση, είτε βρισκόταν στα χαλάσματα. Εντάξει, παρένθεση. Μετά την παραμονή μας στην Αθήνα, επιστρέψαμε στην Νάπολη, όπου το ευχάριστο κλίμα έκανε τον Μονθρεσόρ να καθυστερήσει περισσότερο από το προγραμματισμένο. Όσο για μένα, τελικά επέστρεψα στη Γαλλία, έχοντας υπομείνει τις σκληρές δοκιμασίες μιας σκληρής μοίρας. Το 1676 επιβιβάστηκα από τη Λαροσέλ με ένα αγγλικό πλοίο που με έφερε στο Πλίμουθ στις 28 Σεπτεμβρίου. Ανυπομονούσα να ολοκληρώσω τα ταξίδια μου και να εγκατασταθώ σε αυτό το βασίλειο. Ωστόσο, ο εχθρός της ειρήνης μου, προφανώς εδώ θα εννοεί την περιέργειά του, έτσι, εχθρός ειρήνης, δεν θα μου επέτρεπε να ξεκουραστώ, καθώς βρήκα νέους λόγους για να ξαναεπισκεφτώ όχι μόνο τη Γαλλία αλλά και διάφορα άλλα μέρη της Ευρώπης μέσω ασυνήθιστων διαδρομών. Έχω κρατήσει πολλές σημειώσεις στη διάρκεια των ταξιδιών μου, τις οποίες σκοπεύω να μοιραστώ με το κοινό, μόλις κάπως μετρήσω την αποδοχή αυτού του πρώτου τόμου από τον αγωνιστικό κοινό, τις οποίες σημειώσεις να πω δυστυχώς ότι προφανώς δεν τις κοινοποίησε ή δεν έχουν εκδοθεί ή δεν βρέθηκαν ποτέ. Για να κατανοήσει πλήρως τη φύση, η οποία δεν περιορίζεται σε μια μικρή γωνιά του κόσμου, είναι απαραίτητο για έναν φιλόσοφο να αναζητήσει εμπειρία, το κάνω και εγώ αυτό, σε διάφορα μέρη, κάτι που μπορεί να επιτευχθεί μόνο μέσω του ταξιδιού. Η συντροφιά μορφωμένων ατόμων και σπάνιων στοχαστών, οι οποίοι είναι τόσο σπάνιοι όσο και οι φοίνικες σε διαφορετικά βασίλεια και χώρες, μπορεί να εκτιμηθεί μόνο μέσω μιας ενδελεχούς εξερεύνησης αυτών των εδαφών. Με αυτά τα δύο μέσα βρήκα αυτό που έψαχνα στη μελέτη της φιλοσοφίας. Ανάμεσα σε όλους τους κλάδους που έχω ακολουθήσει, συμπεριλαμβανομένης της διατύπωσης γενικών διατριβών για όλα όσα μπορούν να γίνουν γνωστά, η φιλοσοφία ήταν το μεγαλύτερο πάθος μου τα τελευταία 30 χρόνια. Αφιερώθηκα αποκλειστικά στη φιλοσοφία, παραμερίζοντας όλες τις άλλες σπουδές εκτός της ιατρικής, την οποία ακολουθώ στενά ως σύντροφός της. Η υπόσχεση να αποκτήσω μια ακριβή κατανόηση του ανθρώπινου σώματος με τράβηξε σε αυτό, με έκανε να ελπίζω ότι θα με βοηθούσε στην εξερεύνηση των μυστικών της φύσης. Κατά συνέπεια, ανέπτυξα μια ισχυρή κλίση να αφοσιωθώ σε αυτήν την επιστήμη. Η πρόοδος που έκανα και στους δύο τομείς όθησε τους φίλους μου να με ενθαρρύνουν να αποκτήσω το πτυχίο του διδάκτορος και στις δύο σχολές. Αναφέρεται προφανώς της ιατρικής και της φιλοσοφίας. Πέτυχα με επιτυχία αυτήν την τιμή κατά τη διάρκεια ενός χειμώνα που πέρασα στην Πάντοβα μετά από αυστηρές εξετάσεις τόσο σε δημόσιο όσο και σε ιδιωτικό επίπεδο. Βρήκα την εμπειρία να είναι εξίσου ικανοποιητική όσο ήλπιζα. Αν ήξεραν για την καταγωγή μου, θα με είχαν αντιμετωπίσει με μεγαλύτερο σεβασμό. Σε αυτήν την περίπτωση θα είχα απαλλαγή από οποιαδήποτε εξέταση. Αν και είμαι υπερήφανος που έχω κερδίσει 2 πτυχία, δεν δίνω μεγάλη σημασία στο πτυχίο ιατρικής μου, θεωρώντας το πολύ συνηθισμένο και προσιτό σε όσους έχουν λίγες γνώσεις, οι οποίοι συχνά λειτουργούν απλώς ως τρελάρες, γιατροί. Επιπλέον, το ιατρικό επάγγελμα υποφέρει από την ντροπή
που του φέρνουν οι ανειδίκευτοι και ανόητοι επαγγελματίες, συνεχίζει ο ίδιος. Δεν ασκώ την ιατρική ο ίδιος εν μέρει για να αποφύγω την κριτική που προέρχεται από πιθανές αποτυχίες ενός γιατρού, που συμβαίνουν αρκετά συχνά, και εν μέρει επειδή το σώμα μου δεν μπορεί να ανεχθεί τις άσχημες οσμές και τις δυσάρεστες οσμές που αντιμετωπίζει ένας γιατρός καθημερινά κατά την εκτέλεση των καθηκόντων του. Όπως λέει και παροιμία, τα κόπρανα και τα ούρα είναι το πρώτο πρωινό του γιατρού, συνεχίζει ο ίδιος. Κάποιοι μπορεί να ρωτήσουν, ποιος είναι λοιπόν ο σκοπός όλων των ευγενών μυστικών που έχετε αποκτήσει κατά τη διάρκεια των ταξιδιών σας? Τι θα συμβεί με το πνευματοφάρμακό σας, ένα φάρμακο που ενισχύει τη μνήμη και την κατανόηση για όσους τα στερούνται? Τι γίνεται με την εξαιρετική θεραπεία σας για την ψαμίαση και αυτή που ανακουφίζει την ουρική αρθρίτιδα, αντιμετωπίζοντας τη βασική της αιτία? Σε απάντηση λέω ότι παρέχω αυτές τις θεραπείες σε όσους τις εκτιμούν και τις προσφέρω σε ιδιώτες στην κατοικία μου στο Beaufort Buildings in the Strand, που βρίσκεται στην αυλή που οδηγεί από την ταβέρνα Fountain, ταβέρνα δηλαδή το Συντριβάνι, στην όχθη του ποταμού. Τέλος. Αυτό, κυρίες και κύριοι, ήταν το τέλος. Εκτός λοιπόν από ένας μεγάλος έρωτας, που ήταν και ο τίτλος αυτής της εκπομπής, μιας και αποφάσισα να το πάρω μονοκοπανιά και να ολοκληρώσω σήμερα με αυτό το τελευταίο τελικό επεισόδιο, το ταξίδι στην Ταρτάρια το 1663, να σας πω ότι δεν θα συνεχίσω τις εκπομπές που μου γράφουν κάποιοι, όπως ένας κύριος λίγο πιο πάνω. Έχω πάρει τις αποφάσεις μου και οι αποφάσεις μου είναι απόλυτα δικαιολογημένες. Τώρα, να σας πω επίσης ότι αυτό το ταξίδι στην Ταρτάρια το κατατάσσουν πάρα πολύ ιστορικοί και οι δήμονες στα ψευδομυθιστορήματα. Έτσι, ψευδομυθιστορήματα. Κανείς δεν ξέρει δηλαδή αν αυτά που αναφέρει ο συγγραφέας, πόσα από αυτά είναι αλήθεια, πόσα είναι ψέματα, πόσα είναι πραγματικότητα. Εντάξει. Βέβαια, αυτά που αναφέρει ειδικά στην οργάνωση και την δομή της Ηλιούπολης, σε αυτό το επεισόδιο, θυμίζει έντονα φυσικά αρχαία Αθήνα. Τα περίεργα και τα παράξενα που αναφέρει για αυτά που συνάντησε στις αποθήκες της Ηλιούπολης, που είναι πραγματικά καταπληκτικά και εκπληκτικά και παράξενα και περίεργα, δεν μπορούμε να πούμε κάτι. Επίσης δεν ξέρω και δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω σε τι βαθμό όλα αυτά έχουν σχέση όντως με την Ταρτάρια, την δικιά μας την Ταρτάρια, η οποία δικιά μας Ταρτάρια όπως την έχουμε παρουσιάσει εμείς στο κανάλι αυτό, όχι τα άλλα τα κανάλια, εμείς, εγώ εμπροκειμένο εδώ, φαίνεται να είναι σαν ένας σπασμένος κρίκος της ανθρωπότητας, όπου φαίνεται από το πουθενά να έχει σταματήσει μια συγκεκριμένη τεχνική δόμησης, η οποία είναι απείρου κάλους, τεράστιας τέχνης και πάρα πολύ κοπιώδους τεκτονικής, ανεπανάληπτης τεκτονικής τέχνης και αρχιτεκτονικής. Έτσι. Δεν ξέρω όμως η Ηλιούπολη που αναφέρει αυτός εδώ ο συγγραφέας, ο Ηλιογέννης Λεπή, αν έχει κάποια σχέση με την Ταρτάρια όπως την αναφέρουμε εμείς. Εντάξει, αυτό είναι κάτι το οποίο και μέσα από το βιβλίο αυτό θα μπορούσε να έχει μία υπόνοια, έστω και παραμικρή υπόνοια συσχέτισης. Έτσι, δεν ξέρω τώρα βέβαια. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι ο συγγραφέας διάλεξε
έναν τόπο κάπου μακριά από την Κασπία θάλασσα, να βάλει την ελληνική πόλη της Ηλιούπολης κάπου μακριά από την Κασπία θάλασσα, και θα μπορούσαμε να πούμε ενδεχομένως ότι αυτή η πόλη, η Ηλιούπολη, έτσι, γεωγραφικά θα μπορούσε να πέφτει κάπου στη Γεωργία, θα μπορούσε να πέφτει κάπου πιο πέρα στις χώρες που τελειώνουν σε σταν, δηλαδή να είναι και ενδεχομένως, δεν ξέρω βέβαια, έτσι, να ανήκε στο σημερινό, ας πούμε, Αζερβαϊτζάν, στο Καζακστάν. Δεν το ξέρω αυτό. Στην Ουκρανία πιο πάνω, δηλαδή και πιο δυτικά. Δεν μπόρεσα να καταλάβω. Αν υπάρχει κάποιος από τους τηλεθεατές, τους ακροατές, ο οποίος έχει πολύ καλύτερες, πιστεύω ότι έχω καλές γνώσεις, έτσι, γεωγραφίας, αλλά δεν τα πάω καλά με τους μεσημβρινούς, έτσι, με τις μοίρες, με όλα αυτά. Αν λοιπόν κάποιος κατάλαβε κάτι περισσότερο από μένα πάνω σε όλα αυτά, ωραία, να μου το γράψει. Γράψτε μου στα σχόλια. Και γράψτε μου και γενικά στα σχόλια αν σας άρεσε αυτή η παρουσίαση της Ταρτάρια, γιατί σας υπενθυμίζω ότι το σημερινό επεισόδιο, τουλάχιστον με τα μυαλά που διαθέτω σήμερα, έτσι, και τις αντοχές που έχω σήμερα και την πικρία που έχω από το YouTube, το σημερινό επεισόδιο ολοκληρώνει την πορεία μου στο YouTube, έτσι. Τελείωσα την απαγορευμένη ιστορία του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, τελείωσα σήμερα το ταξίδι στην Ταρτάρια όπως σας είχα υποσχεθεί, οπότε μάνι ξεμαρκάρουμε δύο πολύ βασικά κεφάλαια που είχα σκοπό να παρουσιάσω στο κανάλι αυτό, και ουσιαστικά αφήνω ανοιχτό το τελευταίο, το οποίο δεν ενδιαφέρει πολύ κόσμο στο κανάλι. Αν δεν το καταλάβατε αυτό που λέω τώρα, θα το ξαναπώ, η σημερινή εκπομπή ουσιαστικά είναι η τελευταία ζωντανή, σοβαρή εκπομπή που κάνω, να το πω και έτσι, για όσους δεν το καταλαβαίνετε, γιατί την ιστορία του τελευταίου Δράκου δεν την θεωρεί ο κόσμος στο κανάλι σοβαρή. Εγώ τη θεωρώ πάρα πολύ σοβαρή, και είναι και ο λόγος φυσικά που επιμένω ότι θα την τελειώσω, έτσι. Θα την τελειώσω, θα την ολοκληρώσω, και μετά μπορώ να αναπαυτώ και να πω ότι έκανα πλήρως το καθήκον μου. Οπότε σήμερα ολοκλήρωσα την δεύτερη από τις τρεις, έτσι, σημειώσεις που έχω βάλει, και μπορώ να πω ότι είμαι σε πολύ μεγάλο βαθμό ικανοποιημένος από το αποτέλεσμα. Η μετάφραση από το μεσαιωνικό αγγλικό χειρόγραφο ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Θεός ξέρει πως έβγαλα άκρη. Με βοήθησε βέβαια πάρα πολύ και η AI, στο βαθμό που μπόρεσε να μεταφέρει τις έννοιες του Μεσαίωνα στον 21ο αιώνα. Επίσης να σας πω, όλοι οι φίλοι του καναλιού, να σας πω βασικά σε όλους τους φίλους του καναλιού, ότι ευτυχώς με έχουν προσεγγίσει κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δέχτηκαν να με φέρουν σε επαφή με ανθρώπους, αν και εγώ δεν θέλω να έρχομαι σε επαφή με ανθρώπους. Δεν είναι πολύ το στυλ μου, έτσι, να το πω και έτσι. Λοιπόν, πλάκα κάνω. Δέχτηκαν λοιπόν να με φέρουν σε επαφή με ανθρώπους οι οποίοι θα βοηθούσαν ή θα βοηθήσουν να εκδοθεί αυτό το βιβλίο, και θα ήθελα πραγματικά να έχει, ας πούμε, αυτόν τον τίτλο, 1663, ταξίδι στην Ταρτάρια, έτσι, και κάπου να, ας πούμε, να φαίνεται και το δικό μου το όνομα, ότι έχω συνεισφέρει κάτι σε αυτό. Και από εκεί και πέρα ας πάρει ο εκδοτικός οίκος, εμένα δεν με ενδιαφέρει, ας πάρει ο εκδοτικός οίκος τα έσοδα, τις διαφημίσεις του, τι θέλει να κάνει, τι δεν θέλει να κάνει, δεν με ενδιαφέρει καν. Το έχω πει πολλές φορές αυτό το πράγμα. Ας πάρει, έτσι, ο εκδοτικός οίκος όλα τα οικονομικά, τα δικαιώματα από τον λόγο βιβλίο. Έχω πει πόσος με ενδιαφέρει, δεν με ενδιαφέρει καν. Το κυριότερο είναι να εκδοθεί. Έτσι.
το κυριότερο είναι να εκδοθεί. Να γίνει η έκδοση αυτού του βιβλίου. Κάποια στιγμή. Δεν λέω, κάποια στιγμή. Γιατί νομίζω ότι θα αποτελέσει για μένα προσωπικά, ένα από τα καλύτερα κεφάλαια ακόμα και της ελληνικής μυθιστορίας, ωραία, ακόμα και της ψεύδο μυθιστορίας. Γιατί σας είπα ότι κάποιοι το βιβλίο αυτό του Ηλιογέννη Λεπή το κατατάσσουν στην ψεύδο μυθιστορία. Το θεωρούν δηλαδή ψεύδο μυθιστόρημα. Εντάξει. Όπως και να έχει όμως, και μόνο οι περιγραφές που κάνει και ο τρόπος με τον οποίο αγγίζει την ψυχή του Έλληνα, για μένα προσωπικά είναι κάτι το οποίο είναι εξαιρετικό. Λοιπόν, πριν κλείσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που είσαστε τώρα μέσα, τον Γιώργο, τη Βερόνικα, τη Σοφία, την Ελένη Φον Μόντλιχτ, να δω ποιος άλλος είναι μέσα, 1940, Στέλιος Προμπονάς, η Λίτσα, ο Κουτσής, ο Δημήτρης, θα σας πω για ποιο λόγο λέω τα ονόματα, Ανδρέας ο Πάτσης, Σοφία Παπαδοπούλου, Εκάτη, Ελευθερία, Κωνσταντίνα Μπρόνη, Κάνκρη Πρεσέπε, το λέω καλά, λοιπόν, Αναστάσιος Παπαδόπουλος, Αλκμίνη, Κυριάκος Καλατζίδης, Πρόγραμμερ 020, ωραία, Μιχάλης Πελτέκης, Βλαδίμηρος Γαργαλατσίδης, Γιώργος Λουτράδης, Κοντοπάνος ο Χρήστος, Κόρακας, είναι το ασημάκι μου, Νίκ Κριτικός, Βαλεντίνα, Χρύσα, Κοσμάς Γαλιατσάτος, Αρβανίτης Χρήστος, δεν ξέρω αν ξέχασα κάποιον, πιστεύω ότι σας είπα όλους, Κοντοπάνος φυσικά ο Χρήστος. Είναι η τελευταία φορά που σε μια εκπομπή σαν και αυτή, κάνω εκπομπή σαν και αυτή, αυτό θέλω να πω τώρα, και θεωρώ για μένα προσωπικά καθήκον μου και τιμή μου να πω τα ονόματα αυτά που με παρακολούθησαν και σήμερα, αλλά και γενικά, γιατί τα ονόματα αυτά που έγραψαν στο σημερινό το live chat, με εξαίρεση κάποιους οι οποίοι δουλεύουν ή δεν είναι παρόντες π.χ. τώρα, γιατί οι άνθρωποι δεν μπορούν πάντα να είναι μέσα την ίδια στιγμή, π.χ. η Βαλεντίνα ή π.χ. η Γεωργία Καρά, διάφορες άλλοι συνδρομητές του καναλιού και μέλη του καναλιού. Είναι η τελευταία φορά ουσιαστικά που έχω την ευκαιρία σε ζωντανή εκπομπή, έτσι, καλύμπερ σαν και αυτό που κάνω τώρα, να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες και να πω στον κόσμο ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ που με στήριξε όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια. Σας είπα τους λόγους εννοείται για τους οποίους τουλάχιστον προσωρινά αποφάσισα να σταματήσω για ένα αρκετό διάστημα το ελληνικό το YouTube, αν μπορώ να το πω έτσι, γιατί το θεωρώ πλέον ότι έχει πέσει σε εξευτελιστικά επίπεδα για μένα. Εντάξει, θεωρώ ότι το ελληνικό το YouTube έχει ξεπέσει. Έχει πέσει σε εξευτελιστικά επίπεδα. Έτσι, να πω δύο πράγματα ακόμα. Ο αλγόριθμος ζητάει πλέον από μας, τους YouTubers, να βάζουμε κάθε μήνα 300 και 500 ευρώ για να φέρνουμε κόσμο στα κανάλια μας. Και αυτό αν επιλέγουν οι αλγόριθμοι ποια βίντεο θα ανέβουν και ποια βίντεο θα πέσουν, επιλέγουν οι αλγόριθμοι, γεια σου Ελευθερία, επιλέγουν οι αλγόριθμοι ποιοι YouTubers θα τα πάνε καλά και ποιοι όχι. Επιλέγουν επίσης οι αλγόριθμοι ποιο βίντεο θα προωθήσουν και ποιο όχι. Οπότε όλα αυτά με όθησαν να πάρω αυτές τις αποφάσεις. Και είπα, και το βλέπω καθημερινά, ας πούμε, ότι ποιος ο λόγος, Γιάννη, να ανεβάζεις ένα βίντεο που θα το δούνε 2.000 άτομα. Φερρυπίν, το χθεσινό μου το βίντεο. Δηλαδή να σας δώσω απτά
παραδείγματα ότι δεν είμαι ψεύτης, ότι αυτά που λέω βασίζονται στην καθημερινή μου εμπειρία. Καταρχάς θα σας πω ότι αν δεν ρίξω εγώ ο ίδιος λεφτά στο κανάλι, δεν μου δίνει πλέον ο αλγόριθμος, προσέξτε με, ούτε μισό συνδρομητή. Αν έχετε το Θεό σας. Μην αγχώνεστε βέβαια τώρα που κάνουμε κουσκούς. Όταν θα ανεβάσω ξανά το βίντεο ως upload, αυτά θα τα κόψω. Εντάξει, θα αφήσω μόνο τα μέρη που μιλάω για την Ταρτάρια. Εντάξει, σε περίπτωση που έχετε την απορία και έτσι αγχώνεστε αν θα επηρεάσει το βίντεο μου στο μέλλον. Δεν θα το επηρεάσει, μην αγχώνεστε. Λοιπόν, έλεγα ότι οι αλγόριθμοι έχουν ρίξει μαύρο, κατάμαυρο, και μάλιστα κάποιοι μαλάκες ξένοι YouTubers, οι οποίοι συνεργάζονται με το YouTube, έχουν μάλιστα και το θράσος να λένε ότι όχι, δεν υπάρχουν μπαν, εσείς είσαστε άχρηστοι και δεν κάνετε καλές εκπομπές. Ωραία. Ωραία. Πες ότι εγώ είμαι άχρηστος και δεν κάνω καλές εκπομπές και βγαίνω και μιλάω για τα μήλα και για τα δέντρα. Ωραία. Άκου τώρα. Ακούστε τώρα λίγο να σας δώσω τα stats μου. Οι 3 ανθέλληνες ιεράρχες της Εκκλησίας ανέβηκε χθες 1770 προβολές. Γι' αυτό σας λέω τι να το κάνω εγώ το βρώμο YouTube, έτσι. Τι να το κάνω εγώ το βρώμο YouTube, έτσι, όταν το μόνο που τους νοιάζει είναι πώς θα γίνονται οι συνεργασίες και τα οικονομικά τα αυτά, και εμένα με νοιάζουν μόνο οι προβολές και οι συνδρομητές μου. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Υπόγειες πόλεις του Τρίτου Ράιχ κάτω από την Ανταρκτική. Ακούγεται βιντεάρα. 1322 προβολές. Οι επαφές του Τρίτου Ράιχ με τους Σιωνιστές. Ακούγεται τέλειο. 1730. Θα επιστρέψει το Τρίτο Ράιχ στην επιφάνεια της γης, γιατί πού είναι? Πού είναι? Κάτω από τη γη. 1586. Ενδογήινοι απαγωγές και το πρόγραμμα Lebensborn του Τρίτου Ράιχ. 28 λεπτά. 1156 προβολές. Και η επιχείρηση Argus ήταν το μόνο από όλα αυτά που πήγε ελαφρώς καλύτερα και έκανε, για να δω, πόσες έκανε? 2.718 προβολές. Λοιπόν, την ίδια ώρα που αυτά τα νούμερα και αυτές τις προβολές τα έκανα όταν είχα 5 και 6.000 κόσμο στο κανάλι, και μπορεί και λιγότερο. Μπορεί και λιγότερο. Δηλαδή όταν είχα, ξέρω εγώ, 4.000 κόσμο. Εντάξει. Άρα πιστεύω ότι έχετε καταλάβει τι παίζετε και νομίζω ότι δεν υπάρχει πλέον λόγος ούτε να ασχολούμαι με τα orcs, και με βλέπετε ότι πλέον δεν απαντάω σε μηνύματα. Πλέον αφήνω και τα σχόλια ανοιχτά μέχρι και στα χριστιανικά τα βίντεο, γιατί πλέον I don't give a fuck που λένε, δεν με ενδιαφέρει πλέον, έτσι. Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει. Και ουσιαστικά όταν πάβει, και για μένα, δηλαδή για σένα, όταν πάβει κάτι να σε τροφοδοτεί ψυχικά, να σε ταΐζει ψυχικά, λες και εσύ, άντε στο διάολο, θα κοιτάξω και εγώ τον εαυτό μου και θα είμαι καλύτερα. Και για να σας πω κάτι, έτσι μεταξύ μας τώρα, μιας και μιλάμε, ήδη εδώ και περίπου 1 μήνα που έκοψα το YouTube, έκοψα τα live streams, έκοψα τα live broadcasts, έκοψα, σταμάτησα να ασχολούμαι με τα live και να βλέπω να με βρίζουν τα σχόλια και όλα αυτά, και στα live και κατά από τα βίντεο. Η ψυχική μου υγεία έχει επανέλθει, όπως φαίνεται πλέον. Το σώμα μου πλέον εννοείται ότι
μπορώ να αρχίσω σιγά σιγά να το εξασκώ και να είμαι όπως ήμουνα παλαιότερα, πριν τα 35, εντάξει, που σημαίνει να ασχοληθώ με το κορμί μου και να ξαναασχοληθώ με μένα. Θεωρώ ότι δεν θα έλεγα ότι ήταν άδικος ο κόπος μου που έκανα με τους Έλληνες και με τους χριστιανούς. Θεωρώ ότι σε αρκετούς ανθρώπους έπιασε τόπο αυτό που έκανα, αλλά θεωρώ επίσης ότι εν έτη 2025 πάρα πολλοί άνθρωποι χάνουν δυστυχώς το τρένο της αφύπνισης, χάνουν το τρένο της γνώσης, φτωχοποιείται ο Έλληνας, φτωχοποιείται η πληροφορία, φτωχοποιείται η διάδοση της γνώσης και λες τώρα τι στο διάλο εποχή της τεχνολογίας έχουμε. Έτσι, πού είναι? Τι έκρηξη τεχνολογίας έχουμε και τι έκρηξη ανάπτυξης έχουμε τη στιγμή που μπανάρεις εσύ όποιο κανάλι θέλεις. Έτσι. Οπότε και το κοινό που βλέπει ή έβλεπε αυτό το κανάλι, μόλις τελειώσω και το τρίτο μου βασικά προαπαιτούμενο που είχα θέσει για την πώς να το πω τώρα, για την έξοδο μου από το YouTube, που είναι η ιστορία του τελευταίου δράκου, μετά μπορώ να αράξω και να μην κάνω τίποτα. Και πραγματικά έχω αρχίσει πλέον, θα το πω και αυτό, επειδή μου είχαν γράψει και ο Αλέξανδρος και πολλοί άλλοι φίλοι του καναλιού, Γιάννη, ας τα βίντεο ανοιχτά, και πολλοί άλλοι, όχι μόνο ο Άλεξ, ο Κανακάρης, και άλλοι φίλοι του καναλιού, έτσι. Λοιπόν, μου είχαν γράψει, ας τα βίντεο ανοιχτά και μην τα κλειδώνεις και δώσε μας πρόσβαση στα βίντεο του χριστιανισμού. Την ίδια ώρα που με έβριζε η μισή Ελλάδα, εγώ να αφήσω σχόλια ανοιχτά, εγώ να δώσω γνώση στον κόσμο, ο μαλάκας, έτσι, αλλά αυτοί να μην βλέπουν τα βίντεο. Λοιπόν, είμαι ήδη ένα βήμα, μόνο το ποντιακό μου το αίμα και το φιλότιμό μου το κριτικό με κρατάνε από το να μην τα ξανακλειδώσω όλα, όχι μόνο λόγω του κόσμου, όχι μόνο λόγω των χέστιδων που λένε άνοιξε τα βίντεο, αλλά κανείς δεν κάνει κοινοποίηση. Δεν αναφέρομαι φυσικά στον Άλεξ, έτσι. Αναφέρομαι σε άλλους οι οποίοι οι χέστιδες λένε άνοιξε μας τα βίντεο θετικέ, θέλουμε να τα δούμε και θέλουμε να κάνουμε κοινοποίηση. Αρχίδια θες να δεις και αρχίδια κοινοποίηση θες να κάνεις. Δεν θέλεις ούτε να δεις το βίντεο, ούτε να κάνεις κοινοποίηση. Θέλεις όποτε λάχει, όποτε σου τύχει να κάτσεις να δεις τζαμπατάν ένα βίντεο. Αυτό, έτσι. Και νομίζω, μιλάω πάντα ανοιχτά, έτσι. Πάντα λέω αυτό που σκέφτομαι. Και νομίζω ότι αυτά ήταν κυρίως τα γεγονότα που με όθησαν να πάρω αυτές τις αποφάσεις, έτσι, που πήρα τώρα, και νομίζω πως είναι σωστές οι αποφάσεις. Νομίζω πως είναι δίκαιες οι αποφάσεις και για μένα και για το κοινό. Σας είπα ότι για μένα θα είναι ό,τι καλύτερο. Το να κάτσω και να μην κάνω τίποτα, μόνο να διαβάζω, γιατί έχω να διαβάσω εκατοντάδες χιλιάδες βιβλία ακόμα. Λοιπόν, για μένα είναι ό,τι το καλύτερο, γιατί έτσι θρέφω το μυαλό μου, το νευρολογικό μου σύστημα, την υγεία μου, και απ' την άλλη μπορώ να ξεκουράζομαι, να κοιμάμαι ήσυχος. Και αν δεν καταλαβαίνετε τι εννοώ, θα σας το δώσω να το καταλάβετε διαφορετικά. Έτσι. Πόσα διαγγέλματα βγαίνει και κάνει, λέω εγώ τώρα, ζωντανά ο πρωθυπουργός της χώρας. Αναφέρομαι στον Κυριάκο Νιν, έτσι, πρωθυπουργό μας, τον Κούλη. Πόσα το χρόνο? 2, 5, 10, 15 λεπτά, 10 λεπτά.
Φανταστείτε ότι εγώ βγαίνω ή έβγαινα σχεδόν κάθε μέρα, 1 ώρα, 2 ώρες, 3 ώρες. Φανταστείτε πόση υπερκόπωση μου δημιούργησε αυτό το πράγμα στον εγκέφαλο και στο νευρικό μου σύστημα, που όσοι είστε μέσα και είστε ντόμπροι και με παρακολουθείτε καιρό και με βλέπετε χρόνια, θα είχατε προσέξει ότι κάποια στιγμή είχα αρχίσει να μπερδεύω τις λέξεις που έλεγα. Το θυμόσαστε αυτό? Αυτό συνέβαινε ένεκα της υπερκοπώσεώς μου. Και όσο εγώ πάθαινα υπερκόπωση, όσο εγώ τέντωνα, όσο εγώ κουραζόμουνα, τόσο ο αλγόριθμος έριχνε, έχω άλλο στυλό, δεν πειράζει, τόσο ο αλγόριθμος έριχνε τα βίντεό μου, τόσο ο κόσμος δεν έκανε like, τόσο ο κόσμος δεν έκανε κοινοποίηση, τόσο ο κόσμος έκανε απεγγραφή από το κανάλι. Έτσι. Και άρα, αυτό που δεν έχουν καταλάβει μερικοί, είναι ότι σε εισαγωγικά, έτσι, δεν απέτυχε μόνο ο θετικός. Γιατί εγώ έφερα κόσμο με λεφτά. Έτσι, έβαζα διαφημίσεις και έφερνα κόσμο στο κανάλι. 7.000, 8.000 κόσμο και παραπάνω τις έφερα μόνος μου. Εσείς που με βλέπετε όμως, εσείς δυστυχώς για μένα με αποτύχατε όλοι. Όλοι. Και είμαι σκληρός όπως πάντα, γιατί είμαι σαν τον Χριστό. Τα του Καίσαρος το Καίσαρι. Έτσι. Τα του Καίσαρος το Καίσαρι. Μελετώντας τόσο πολύ χριστιανισμό, δεν υπήρχε περίπτωση να μην επηρεαστώ και λίγο κι εγώ από τον Χριστό. Εντάξει. Οπότε, τα του Καίσαρος το Καίσαρι σημαίνει όχι. Ποιος είπε ότι σταματώ για τα τρόλ? Ο Μιχάλης Φιτίλας θα αποκλειστεί από το κανάλι τώρα. Ούτως ή άλλως, αφού σταματάω, δεν υπάρχει λόγος να υπάρχουν άνθρωποι σαν και εσένα στο κανάλι που δεν καταλαβαίνουν τι λέω. Δεν σταματάω λόγω των τρόλ. Σταματάω επειδή εσύ, ο Μιχάλης Φιτίλας, έκανες 0 κοινοποίηση. 0 like, 0 κοινοποίηση. Επειδή εσύ, ο Μιχάλης Φιτίλας, που μπήκες τώρα στο live chat και έγραψες ότι σταματάς λόγω των τρόλ, όχι, δεν το περίμενα αυτό από σένα. Εσύ, ο Μιχάλης Φιτίλας, έτσι, δεν με στήριξες. Εσύ, ο Μιχάλης Φιτίλας, όταν εγώ μιλάω, εσύ δεν δίνεις την δέουσα προσοχή. Όταν εγώ π.χ. βγάζω αυτό εδώ το πράγμα και λέω, κοίτα, αυτό εδώ Μιχάλη. Κάνε like Μιχάλη, κάνε subscribe στο κανάλι Μιχάλη, χτύπα το καμπανάκι Μιχάλη, κάνε κοινοποίηση Μιχάλη. Αυτά δεν τα λέω για να περάσει η ώρα Μιχαλάκι μου. Κατάλαβες? Και όχι, δεν σταματάω για τα τρόλ. Σταματάω εξαιτίας του αλγόριθμου και εξαιτίας του κόσμου της θετικής ντοπαμίνης, ο οποίος κόσμος δεν με στήριξε. Κατάλαβες Μιχάλη? Και πώς καταλαβαίνει κάποιος ότι δεν τον στηρίζουν αυτοί που τον βλέπουν? Θέλετε να μάθετε πώς το καταλαβαίνει κάποιος? Τώρα μιας και τα λέμε, αφού είναι το τελευταίο επεισόδιο σήμερα. Το καταλαβαίνω από τις καθημερινές εγγραφές στο κανάλι. Εντάξει. Αυτό που λέει η Λίτσα. Άλλα εξηγώ, άλλα καταλαβαίνουν. Φαντάσου Λίτσα, κάποιοι άνθρωποι τι χαρταετό πετάνε. Ο άλλος μιλάει, ξλαριγκιάζεται και αυτοί είναι στον κόσμο τους. Λοιπόν, θα το πω μία τελευταία φορά αυτό, και όσοι είστε εδώ, καλώς. Όσοι δεν είστε, κακώς. Λοιπόν, παρακολουθώντας εδώ και 1 χρόνο τις εγγραφές του καναλιού, παρατήρησα κάτι πραγματικά απίστευτο. Ότι αν δεν έβαζα εγώ ο ίδιος διαφήμιση κάθε Παρασκευό Σαββατοκύριακο, δεν υπήρχε περίπτωση να ανέβουν οι συνδρομές του καναλιού. Δεν υπήρχε περίπτωση. Πρώτον. Δεύτερον, παρατήρησα ότι άνθρωποι οι οποίοι κάνανε εγγραφή από π.χ. βίντεο μου περί διατροφής, βίντεο μου
περί αρχαιολογίας, βίντεο μου περί ετυμολογίας, βίντεο μου περί επικαιρότητας, επειδή αυτοί οι άνθρωποι διαφωνούσαν μαζί μου στο θέμα του χριστιανισμού, παρόλο που άκουσον αρχιμαλάκες έχετε το 1/20, το 1/1000, το 1/100,000 των γνώσεων που έχω εγώ πάνω στο χριστιανισμό, κάνετε απεγγραφή. Αυτά όλα δυστυχώς ζημίωσαν το κανάλι μου πάρα πολύ και ο αλγόριθμος είπε, μιας και είναι σοφός, ότι όταν μιλάει ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, έτσι, και ανεβάζει κάποια βίντεο, οι άνθρωποι που έχουν κάνει εγγραφή στο κανάλι του φεύγουνε. Εσείς που λέτε δηλαδή κάνε βίντεο για τον χριστιανισμό, εσείς οι ίδιοι καταστρέψατε και θάψατε αυτό το κανάλι. Εσείς οι ίδιοι. Διότι αν εσείς οι ίδιοι που λέγατε κάνε βίντεο για τον χριστιανισμό να μάθουμε κάτι, κάνατε like και κάνατε κοινοποίηση και τα συζητάγατε όλα αυτά με τον κόσμο έξω, ο θετικός έκανε αυτό, ο θετικός έκανε εκείνο, λοιπόν, το κανάλι δεν θα είχε κλείσει. Έτσι. Ποτέ. Ούτε θα είχε παρουσιάσει κατηφέρεια. Όμως, από τις απεγγραφές σας, από τα dislike σας, μερικών, από τα άσχημα τα σχόλια, από τα γκρίκλις και από τη μαλακία που δέρνει ενίοτε μερικούς ανθρώπους, έτσι, και τα μπαν και τις αναφορές που κάνανε. Εδώ έκαναν αναφορές στα σχόλιά μου. Δηλαδή άλλοι με έβριζαν 30.000 φορές κάτω από ένα βίντεο, έτσι, και αν εγώ π.χ. απαντούσα και έλεγα πάρτα τέτοια μου, με κάνανε αναφορά στο σχόλιο που έκανα για να μου κατεβάσουν το κανάλι. Εντάξει. Καταφέρανε να μην πέσει το κανάλι ποτέ. Καταφέρανε το κανάλι να στέκεται ακόμα όρθιο. Αλλά όταν ανεβάζω βίντεο για το χριστιανισμό και το βλέπουνε 1.800 άτομα μέχρι στιγμής, είναι σαν να μου λέτε θετικέ, μην ξανανεβάσεις κανένα βίντεο για τον χριστιανισμό. Δεν θέλουμε να το βλέπουμε. Δεν το προωθούμε. Ξέρω τι γίνεται. Ξέρω ποιοι έχουν βάλει δαχτυλάκι. Δεν είμαι μαλάκας. Ξέρω πολύ καλά. Και ξέρω ότι αν δεν έκανα για τον χριστιανισμό και για την Παλαιστίνη, έτσι, ξέρω ότι θα είχα καλύτερη μεταχείριση από τον αλγόριθμο. Τώρα, το ήθος που πήρε ο κόσμος από αυτές τις εκπομπές, την τομπροσύνη που πήρε, την αμεσότητα που πήρε και τα θετικά που πήρε η κοινωνία, δεν θα τα ξαναπάρουνε. Έτσι. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι σας λέω τώρα, όσοι είστε μέσα, αλλά αυτά τα οποία καταφέραμε να ενσταλλάξουμε στους Έλληνες και τώρα είστε όλοι έξω και τρώτε, πίνετε και αράζετε και περνάτε καλά και κάναμε πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή στον πυρήνα της σκέψης του Έλληνα, αυτά ξεχάστε τα. Πάνε αυτά. Γιατί κάτι αν δεν λέγεται συνεχώς, ξεχνιέται. Αν δεν μιλάει κάποιος με ηθική συνεχώς, η ηθική ξεχνιέται. Πάπαλα. Ωραία. Από εκεί και πέρα, όπως σας είπα, εγώ αφήνω τα πάντα ως έχει. Θα κάνω ακόμα 2-3 προσπάθειες με τα χριστιανικά τα βίντεο. Αν συνεχίσει ο κόσμος να με γράφει στα παπάρια του όπως κάνει,
Έτσι. Το πιο πιθανό σενάριο είναι να τα κατεβάσω όλα τα βίντεο για τον χριστιανισμό, και εννοώ, όταν εννοώ κατεβάσω, εννοώ να τα κλείσω όλα και να μην τα έχω προς διάθεση κανενός, παρά μόνο για τα μέλη. Γιατί οι συγκεκριμένοι τζαμπατζίδες που μου στέλνουν και στο Facebook και στο Messenger και πολλές φορές προσωπικά μηνύματα, αλλά και εδώ δημόσια που μου γράφουν άνοιξε τα βίντεο να τα δούμε, έτσι, οι ίδιοι είναι αυτοί που μου κάνουν αναφορές, οι ίδιοι είναι αυτοί που με κυνηγάνε τόσα χρόνια. Οπότε για άλλη μια φορά θα τους πω και εγώ με τη σειρά μου αυτό που τους λέω πάντα. Εντάξει. Εννοείται πως αυτά που είπαμε τώρα θα τα περικόψω όλα όταν θα ξανανεβάσω, γιατί κάποια στιγμή αυτά τα βίντεο με την Ταρτάρια θα τα ξανανεβάσω και τα 4 βασικά ως βίντεο στο κανάλι, και από εκεί και πέρα δεν έχω να πω τίποτα παραπάνω. Νομίζω ότι έκλεισε ένα μεγάλο κεφάλαιο. Τώρα έμειναν τα τελευταία επεισόδια της ιστορίας του τελευταίου Δράκου, κάποια ψωροβίντεο περί υγείας και αυτά που είχα σκοπό να τα ανεβάσω. Ούτε αυτά τα βλέπει ο κόσμος, και πραγματικά με κάνει εντύπωση. Δεν ξέρω γιατί. Λες και όλοι ήξεραν τι σημαίνει forest bathing μέχρι πρόπερση ή μέχρι χθες, μέχρι πριν από 10 χρόνια. Κανείς δεν ξέρει τι σημαίνει ούτε Wim Hof, ούτε forest bathing. Πιστεύω να με καταλαβαίνετε. Έτσι. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Το ότι υπάρχουν 1.000, 1.500, 2.000 άνθρωποι οι οποίοι με θέλουν, εμένα Στέλιο δεν λέει τίποτα αυτό, φίλε. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Όπως σας είπα, θα περικόψω τα τελευταία αυτά που είπα όταν θα ξανανεβάσω ως upload την εκπομπή. Ωραία. Επαναλαμβάνω, για τους 200, 300, 400 που βλέπουν την ιστορία του τελευταίου Δράκου, θα την ολοκληρώσω και αυτήν, γιατί είναι σαν να βλέπω την ιστορία μου, η ιστορία του τελευταίου Δράκου. Ο λόγος που την κάνω είναι επειδή ταυτίζομαι πάρα πολύ με αυτήν την αφήγηση, και νομίζω ότι όταν θα ολοκληρώσω την ιστορία του τελευταίου Δράκου, νομίζω ότι θα κατεβάσω και εντελώς τα ρολά και θα κλειδώσω και όλα μου τα χριστιανικά τα βίντεο, γιατί δεν το αξίζουν. Αυτοί που το αιτήθηκαν αυτό το πράγμα, να ξεκλειδώσω εγώ τα βίντεο τα χριστιανικά, δεν το αξίζουν. Δεν το αξίζουν, πολύ απλά. Έτσι. Αυτό το συμπέρασμα έχω βγάλει. Λοιπόν, σας περιμένω τους 200, 300, 400 όσοι έχετε αγαπήσει την ιστορία του τελευταίου Δράκου, και στη συνέχεια είμαστε έτοιμοι να κατεβάσουμε ρολά επιτέλους και να ξεκουραστούμε. Αυτά από μένα. Να είστε όλοι καλά.